Φεστιβάλ ημέρες ιστορίας. Μια γέφυρα που μας συνδέει με το παρελθόν για να κατανοήσουμε καλύτερα το σήμερα. Συζητήσεις και παράλληλες δράσεις ευαισθητοποίησης για την καλλιέργεια της τοπικής και συλλογικής μας μνήμης. Να σας καλησπερίσω ξανά, να καλησπερίσω τους αγαπητούς ομιλητές μας, να σας πω ότι θα μιλήσουμε για το φαινόμενο και τη σημασία του δοσυλλογισμού και να παρουσιάσω τους ανθρώπους που βρίσκονται εδώ μαζί μας, αλφαβητικά. Ο κύριος Στράτος Δορδανάς, που βρίσκεται εδώ δίπλα μου, είναι αναπληρωτής καθηγητής Ιστορίας στο Τμήμα Ιστορίας και Αρχαιολογίας του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης. Θα μας μιλήσει για τη συνεργασία με τον κατακτητή στην Ελλάδα και στην Ευρώπη κατά τη διάρκεια του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Δίπλα κάθεται ο κύριος Ρόδης Λοχαΐτης, ο οποίος είναι διδάκτορας Ιστορίας του Πανεπιστημίου Κρήτης και εκπαιδευτικός στη δευτεροβάθμια εκπαίδευση. Θα μας μιλήσει για το σωζόμενο αρχείο του Ειδικού Δικαστηρίου Δοσύλλογων Χανίων, όψης του δοσυλλογισμού στην Κρήτη. Η κυρία Κατερίνα Μακρυδάκη, εκπαιδευτικός της δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης, κάτοχος μεταπτυχιακού τίτλου στη Δημόσια Ιστορία, βρίσκεται δίπλα. Καλησπέρα. Θα μας μιλήσει για την αντισόπιτο εθνική νέμεση στην Κρήτη, εκεί που η Θέμηδα κρατά κρητικό μαχαίρι. Και ο κύριος Κωνσταντίνος Μαμαλάκης, ο Κωστής Μαμαλάκης, εθνολόγος, ιστορικός ερευνητής, θα μας μιλήσει για το θέμα με τίτλο «Συνομιλώντας με δοσύλλογους και πρόσωπα από το περιβάλλον τους». Τώρα, να ξεκινήσουμε από τον κύριο Δορδανά, προτείνω, ξεκινώντας από τα βασικά. Τι είναι αυτό που χαρακτηρίζουμε δοσυλλογισμό, κύριε Δορδανά, και πώς εμφανίστηκε το φαινόμενο αυτό στην κατεχόμενη Ευρώπη? Καλησπέρα σε όλους και όλες. Είναι ιδιαίτερη τιμή που βρίσκομαι σήμερα εδώ, σε αυτόν τον πολύ ενδιαφέροντα και πολύ ωραίο κύκλο εκδηλώσεων που από πίσω έχει πάρα πολλούς ανθρώπους. Μνημονεύω απλώς την Βίκη την Αρβελάκη, την οποία την ευχαριστώ και προσωπικά για την πρόσκλησή της. Και φυσικά και τους συνομιλητές μου. Ελπίζω να δικαιώσουμε τις προσδοκίες σας και τις προσμονές σας και να γίνει μια πράγματι πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση γενικά με το φαινόμενο του δοσυλλογισμού. Παλιά φαντάζομαι, δηλαδή πριν από 2 ή 3 δεκαετίες, μια τέτοια συζήτηση δεν θα ήταν δυνατό να λάβει η χώρα, γιατί αφενός οι ιστορικοί ήταν διστακτικοί να ασχοληθούν με ζητήματα τα οποία τα χαρακτηρίζαμε παλαιότερα ως καυτές πτυχές, καυτές πατάτες της ιστορίας που θέλαμε όλοι μας να αποτινάξουμε από πάνω μας και να απομακρύνουμε. Και αφετέρου γιατί ακόμα τα γεγονότα της δεκαετίας του 40 ήταν πολύ ζεστά, σχεδόν άχνηζαν, το χρονικό διάστημα ήταν πολύ σύντομο και εν ολίγης και η ελληνική κοινωνία ήταν ακόμα ανέτοιμη να συζητήσει για διάφορα ζητήματα της κατοχικής περίοδου και γενικότερα της δεκαετίας του 40. Ένα από αυτά τα ζητήματα σίγουρα ήταν και το ζήτημα του δοσυλλογισμού, κυρίως θα έλεγε κανείς το ζήτημα του δοσυλλογισμού για τον εξής λόγο. Θα μπορούσαμε ίσως πολύ πιο άνετα να συζητήσουμε και παλιότερα για τους Γερμανούς, τους Ιταλούς, τους Βουλγάρους. Ήτανε 3 δυνάμεις κατοχής που ήρθαν στην Ελλάδα, παρέμειναν 3,5 χρόνια και στη συνέχεια αποχώρησαν. Με όλες αυτές τις συνέπειες, οι οποίες ακόμα είναι ορατές, για το τι σημαίνει αυτή η τριπλή κατοχή της Ελλάδος κατά τη διάρκεια του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Μια χώρα η οποία θα είχε υποστεί ένα εδαφικό ακροτηριασμό αν ο άξονας κέρδιζε το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο και μια χώρα η οποία υπέστη μια απίστευτη υστέρηση σε όλα τα επίπεδα εξαιτίας των καταστροφών και των ανθρώπινων απολειών που
για τις οποίες ήταν υπεύθυνοι αυτοί οι 3 κατακτητές. Θα μπορούσαμε να συζητήσουμε πολύ πιο άνετα για τους κατακτητές, ήταν ξένοι, επέστρεψαν στις πατρίδες τους, ήταν τελικά ηττημένοι. Αυτό όμως που δεν μπορούσαμε να κάνουμε ήταν με τον ίδιο τρόπο, με την ίδια ψυχραιμία, με τον ίδιο ορθολογισμό που πρέπει να μας διακρίνει, με τον ίδιο απονεχοποιημένο τρόπο να συζητήσουμε για όσους από τους συμπατριώτες μας, δηλαδή σάρκα από την δική μας σάρκα, Έλληνες, είχαν συνεργαστεί κατά τη διάρκεια της κατοχής με τους κατακτητές. Κυρίως με τους Γερμανούς, δευτερευόντως με τους Ιταλούς. Η βουλγαρική κατοχή στην Ανατολική Μακεδονία είναι επίσης μια πολύ ενδιαφέρουσα ιστορία. Το φαινόμενο του δοσυλλογισμού, για να απαντήσω στην ερώτησή σας και να μην μακρηγορώ, δεν είναι ένα καινούριο φαινόμενο κατά τη διάρκεια του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου, απλώς έλαβε διαφορετικές διαστάσεις και μια μαζικότητα, μια αναμενόμενη, θα έλεγε κανείς, αν και ιστορικά ήταν αναμενόμενη. Εμφανίστηκε κατά τη διάρκεια του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου. Μπορώ να μιλήσω πολύ άνετα για το τι σήμαινε δοσυλλογισμός και το τι σήμαινε γερμανοφιλία, ειδικότερα κατά τη διάρκεια του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου, όπου εκεί αυτή η πρωτόλια γερμανοφιλία ήταν ένα δευτερογενές φαινόμενο. Δηλαδή, θέλω να πω ότι όσοι εμφανίστηκαν ως γερμανόφιλοι κατά τη διάρκεια του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου, το έκαναν περισσότερο για να προστέξουν στις αγκάλες των κεντρικών αυτοκρατοριών ως μια αντανακλαστική αντίδραση απέναντι στον Ελευθέριο Βενιζέλο, δηλαδή στο αντίπαλο δέος. Άρα ο φιλογερμανισμός τους ήταν περισσότερο αντιβενιζελισμός. Το ενδιαφέρον εδώ στοιχείο είναι το στοιχείο πάντοτε που ενδιαφέρει τους ιστορικούς, το στοιχείο της συνέχειας. Κάποιοι από αυτούς, αρκετοί από αυτούς τους δευτερογενώς γερμανόφιλους του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου χάνονται τα ίχνη τους κατά τη διάρκεια του Μεσοπολέμου και επανεμφανίζονται κατά τη διάρκεια του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου. Και αυτό είναι ένα πάρα πολύ ενδιαφέρον στοιχείο. Επανεμφανίζονται με δρυμύτητα όταν και ο δοσυλλογισμός πλέον αποκτά άλλες διαστάσεις και μια μαζικότητα σε όλες τις κατεχόμενες χώρες. Και υπογραμμίζω σε όλες τις κατεχόμενες χώρες γιατί μετά το τέλος του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου όλες οι κατεχόμενες χώρες ανεξαιρέτως στην Ευρώπη ισχυρίζονταν, οι κυβερνήσεις ισχυρίζονταν, αλλά και οι ίδιες οι κοινωνίες θα μπορούσαν να το ισχυριστούν, ότι κατά τη διάρκεια του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου δεν υπήρχε σχεδόν κανείς από τις κοινωνίες, από τις κατεχόμενες χώρες που να συνεργάστηκε με τους κατακτητές. Τώρα, γιατί εμφανίζεται το φαινόμενο του συλλογισμού, γιατί είναι κάποιος πρόθυμος να συνεργαστεί με τους κατακτητές, πριν πάω στην απάντηση αυτού του πιο περίπλοκου ερωτήματος, να πω τι είναι αυτό το οποίο συγκινεί τους Γερμανούς και αναζητούν συνεργάτες στις κατεχόμενες χώρες. Το κάνουν με δειλά βήματα στην αρχή. Θεωρώ λοιπόν, και αυτό μπορούμε να το συζητήσουμε συνέχεια, ότι ο δοσυλλογισμός είναι ένα κλιμακωτό φαινόμενο που παρακολουθεί την εξέλιξη του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου. Μην ξεχνάμε ότι το Τρίτο Ράχ είναι ένα βαθιά ρατσιστικό, μυσαλλόδοξο και φυσικά αντισημιτικό και αντικομμουνιστικό κράτος. Το κάνουν γιατί πριν από την έκρηξη του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου και κυρίως μετά το 1939, η γερμανική προπαγάνδα διαστρέφει το βασικό διακύβευμα του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου. Τι εννοώ με αυτό? Το βασικό διακύβευμα είναι ένας τιτάνιος αγώνας, μια τιτανομαχία μεταξύ, να το πω έτσι μανιχαϊστικά αν μου επιτρέπετε, μεταξύ του δυνάμεου του καλού και του κακού. Μεταξύ δηλαδή της δημοκρατίας και του ολοκληρωτισμού. Τεχνιέντως η γερμανική προπαγάνδα διαστρέφει αυτό το βασικό διακύβευμα, δηλαδή ποιος θα επικρατήσει στο τέλος, αν θα επικρατήσει η δημοκρατία ή ο ολοκληρωτισμός, ο φασισμός και ο γερμανικός εθνικοσοσιαλισμός, και παρουσιάζει το διακύβευμα του πολέμου ως ένας τιτάνιος επίσης αγώνας μεταξύ του κομμουνισμού και του αντικομμουνισμού. Και αυτό είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον, γιατί οι περισσότεροι από όσους θα στρατευτούν έχουν ένα πάρα πολύ καλό λόγο σε όλες τις κατεχόμενες χώρες, έχουν πάρα πολύ καλό λόγο να ισχυριστούν ότι το κάνουν. Και μπορούμε να ξεκινήσουμε επίσης από αυτό. Είναι κατά βάση αντικομμουνιστές, οι οποίοι θα στρατευτούν σε αυτόν τον αγώνα της αντικομμουνιστικής, μεσοπολεμικής ακόμα Ευρώπης, εναντίον του κομμουνισμού και της Σοβιετικής Ένωσης. Και αυτό θα πρέπει να το κρατήσουμε στη συζήτηση η οποία θα ακολουθήσει σε σχέση με το πώς οι ίδιοι βλέπουν στη συνέχεια τον εαυτό τους,
αφού θα βρεθούν στην κατηγορία των ηττημένων, θα μένει στα χαλάσματα του Τρίτου Ράιχ. Σας ευχαριστούμε θερμά, κύριε Δορδανά. Να περάσουμε λίγο πιο σιγά. Να περάσουμε με τη σειρά που έχετε καθίσει. Ό,τι θέλετε. Λοιπόν, ωραία. Το πολύ ενδιαφέρον αρχείο που έχει μελετήσει ο κύριος Λοχαΐτης, το οποίο το μελετήσαμε και εντυπωσιαστήκαμε και δεν έχει συζητηθεί πολύ στα Χανιά, δηλαδή η έκδοση του Ειδικού Δικαστηρίου Δοσυλλόγων Χανίων, είναι, κύριε Λοχαΐτη, κάτι το οποίο σας δυσκόλεψε στην έρευνα? Καλησπέρα καταρχάς. Ευχαριστώ για την πρόσκληση και ευχαριστώ για όλους και όλες εσάς που είσαστε εδώ. Θα μου επιτρέψετε πριν απαντήσω στην ερώτηση να διαβάσω το κείμενο της εισήγησης. Θα αρχίσω λίγο λογοτεχνικά που ίσως να ξενήσει κάποιους, αλλά νομίζω ότι θα καταλάβουμε γιατί το κάνω αυτό. Ο Αντέος, γιος της Γης και του Ποσειδώνα, ενσάρκωνε το αρχέτυπο της ακατανίκητης δύναμης που εκπορεύεται από τη σύνδεση με τον τόπο καταγωγής, καθώς η δύναμή του ανανεωνόταν διαρκώς μέσω της επαφής με τη μητέρα του, τη Γη, καθιστώντας τον ανίκητο όσο πατούσε το έδαφος. Αυτός ακριβώς ο συμβολισμός της αδιάρρηκτης πίστης στη γενέθλια Γη εξηγεί την επιλογή του από τον δάτη στην κόλαση, όπου χρησιμοποιείται στο πρόσωπο που μεταφέρει τον ποιητή και τον Βυργίλιο στον ένατο και πιο σκοτεινό κύκλο της, τον τόπο τιμωρίας των προδοτών και ειδικότερα στην περιοχή της Αντινόρας, όπου βασανίζονταν όσοι είχαν διαπράξει την ύψιστη αμαρτία της προδοσίας της πατρίδας τους. Επομένως, η τοποθέτηση του μύθου της απόλυτης προσήλωσης στη Γη, Αντέος, στην περιοχή των προδοτών της πατρίδας, την Αντινόρα, λειτουργεί ως δραματική αντίστοιξη, τονίζοντας την απομάκρυση των προδοτών από το θεμελιώδες στοιχείο που προσδίδει δύναμη και ταυτόχρονα ταυτότητα, την πατρίδα. Η σύγκρουση με τους πολεμίους, με τη λέξη να χρησιμοποιείται στην αρχαιοελληνική της έννοια, δεν αναδεικνύει μόνο όσα οι άνθρωποι αναγνωρίζουν ως συμπεριφορές που συνάδουν με το πατριωτικό ήθος των μελών ενός έθνους ή κράτους. Παράλληλα, είναι και η εποχή όπου ανήκουν με την πρόθεση να κλείσουν οριστικά παλιοί λογαριασμοί ανάμεσα στους ίδιους τους πολίτες, καθώς το κλίμα επιτρέπει σε αντιπαλότητες και συσσωρευμένα μίση να αναδυθούν χωρίς ιδιαίτερη συγκάλυψη. Είναι η περίοδος κατά την οποία ορισμένοι ανακαλύπτουν ευκαιρίες μέσα στο χάος και κατορθώνουν να βελτιώσουν τη θέση τους, οικονομικά ή κοινωνικά, ενώ άλλοι παλεύουν με την ανασφάλεια της καθημερινότητας και προσπαθούν να σταθούν όρθιοι μέσα σε ένα ασταθές και απρόβλεπτο περιβάλλον. Η αντίληψη που κυριαρχεί σε αυτή τη ρευστή και ευμετάβλητη εποχή είναι ότι οι πολέμοι, οι εξωτερικοί δηλαδή εχθροί, μπορεί να εισέβαλαν στη ζωή του τόπου, αλλά αργά ή γρήγορα θα αποχωρήσουν. Αντίθετα, οι εχθροί που βρίσκονται στο εσωτερικό, οι αντίπαλοι που μοιράζονται τον ίδιο τόπο και το ίδιο μέλλον, θεωρούνται πολύ πιο επικίνδυνοι και δύσκολα αντιμετωπίσιμοι. Γι' αυτό και επικρατεί η επιθυμία είτε να εξαλειφθούν πλήρως, είτε να παραμείνουν οριστικά και αμετάκλητα ηττημένοι. Δεδομένων αυτών, το μεταπολεμικό ελληνικό κράτος από το 1945 προχώρησε στη σύσταση των ειδικών δικαστηρίων δοσυλλόγων με σκοπό τη τιμωρία όσων συνεργάστηκαν με τις δυνάμεις κατοχής ή πρόδωσαν Έλληνες πατριώτες και μέλη των συμμαχικών δυνάμεων. Ωστόσο, με την ολοκλήρωση του εμφυλίου πολέμου, οι κυρίαρχες δυνάμεις επανεξέτασαν την έννοια του δοσύλλογου. Οι δοσύλλογοι που αρχικά αντιμετωπίζονταν ως υπόλογοι για τη συνεργασία τους με τον κατακτητή,
άρχισαν βαθμία να θεωρούνται αναγκαίοι για την ανασυγκρότηση του μεταπολεμικού κράτους. Παρά τη ρητορική περί νέας αρχής, οι μηχανισμοί εξουσίας διατήρησαν πολλές από τις παλαιές τους πρακτικές και αναγνωρίζοντας την αλλαγή της πολιτικής συγκαιρίας προχώρησαν στην επανεκδίκαση των σχετικών υποθέσεων με νομοθεσία σαφώς ευνοϊκότερη για τους κατηγορουμένους. Πολλοί από όσους είχαν καταδικαστεί ερήμην σε βαριές ποινές το 1945 και το 1946 εμφανίστηκαν στα δικαστήρια τα επόμενα χρόνια διεκδικώντας την αναθεώρηση της απόφασης και συχνά αθωώθηκαν με τρόπο προκλητικό. Η εξέλιξη αυτή αποτυπώνει εύγλωτα την αλλαγή του πολιτικού τοπίου, αλλά και τη μετατόπιση των ενιών της ευθύνης, της ενοχής και της λογοδοσίας στο μετέχμιο της εμφυλιακής και μεταεμφυλιακής πραγματικότητας. Στα Χανιά, παρότι που ιδρύθηκε ειδικό δικαστήριο δοσιλόγων, το αρχείο του δεν φαίνεται να έχει διασωθεί ολόκληρο. Η έρευνα έφερε στο φως μόνο υποθέσεις των ετών 1946 και 1949, ένα σπάραγμα δηλαδή του αρχικού υλικού και όχι το πλήρες σώμα των δικογραφιών. Παρ' όλα αυτά, τα τεκμήρια που διαθέτουμε, καταθέσεις, πρακτικά, αποφάσεις, είναι ιδιαίτερα αποκαλυπτικά. Φωτίζουν κρίσιμες όψεις του δοσυλλογισμού στην Κρήτη και επιτρέπουν, έστω μερικώς, την ιστορική ανασύνθεση ενός φαινομένου που σημάδεψε βαθιά το τοπικό κοινωνικό ιστό. Η παράλληλη μελέτη του τοπικού τύπου δείχνει πως το ζήτημα προσλήφθηκε δημόσια. Από την ηθική απαξίωση των συνεργατών του κατακτητή έως τις άλλοτε συγκαλυμμένες και άλλοτε πιο φανερές προσπάθειες κοινωνικής τους αποκατάστασης μέσα στο ασταθές περιβάλλον του εμφυλίου. Η μελέτη του αρχείου και του τύπου της εποχής αναδεικνύει, πιστεύω, τη στενή σχέση ανάμεσα στη δικαιοσύνη, τη δημόσια μνήμη και την πολιτική συγκυρία των πρώτων μεταπολεμικών χρόνων, φωτίζοντας παράλληλα τις τοπικές ιδιαιτερότητες της Κρήτης στην αντιμετώπιση του δοσυλλογισμού. Μέσα από τη σύγκριση των δικαστικών και δημοσιογραφικών πηγών επιχειρείται μια σύνθεση που αποκαλύπτει τις εντάσεις, τις σιωπές και τις αντιφάσεις ενός τραυματικού κεφαλαίου της σύγχρονης ελληνικής ιστορίας. Τα πρόσωπα που κατηγορήθηκαν για δοσυλλογισμό ενώπιον του ειδικού δικαστηρίου δοσυλλόγων στα Χανιά δεν συγκροτούν μια κοινωνική ομοιογενή ομάδα. Αντίθετα, το φαινόμενο εμφανίζεται διασπαρμένο σε διαφορετικά στρώματα και σε επαγγελματικούς ρόλους. Στις δικογραφίες, για παράδειγμα, εμφανίζονται αξιωματικοί και υπαξιωματικοί της χωροφυλακής και του στρατού, δημόσιοι λειτουργοί που είχαν διοριστεί ή συνεργαστεί με τις κατοχικές αρχές, ιερωμένοι που διατηρούσαν σχέση με τους κατακτητές, επιστήμονες και επαγγελματίες με κοινωνικό κύρος, αλλά και απλοί πολίτες, των οποίων η εμπλοκή προέκυψε μέσα από προσωπικές, τοπικές ή και οικογενειακές δικτυώσεις. Η ποικιλία αυτή υποδηλώνει ότι ο δοσυλλογισμός δεν ταυτίστηκε με μια συγκεκριμένη κοινωνική κατηγορία, αλλά λειτουργήσε ως σύνθετο και πολυπαραγωγικό φαινόμενο, διαμορφωμένο από τις ανάγκες επιβίωσης, τις τοπικές ισορροπίες ισχύως και τις ευκαιρίες που παρούχε η κατοχική συγκυρία. Όμως, επειδή είπα προηγουμένως ότι το αρχείο που σώθηκε είναι του 46 και του 49, το 1949 δεν ήταν το 1946. Ο εμφύλιος είχε αλλάξει αποφασιστικά και αναδιαμορφώσει το πολιτικό τοπίο. Εκείνοι που άλλοτε θεωρούνταν αδιαφυσβήτητοι εχθροί του έθνους, άρχισαν τώρα να αντιμετωπίζονται ως εν δυνάμει χρήσιμοι σύμμαχοι απέναντι στον κομμουνιστικό κίνδυνο. Την ίδια στιγμή που συνεχίζονταν οι δίκες των δοσυλλόγων, είχαν ήδη ξεκινήσει οι δίκες κατά των αριστερών, γεγονός που σταδιακά άλλαζε την νομοθεσία υπέρ των πρώτων. Το μήνυμα για τους καταδικαστέντες για δοσυλλογισμό ήταν σαφές και πολλοί από αυτούς που στις αρχικές διαδικασίες είχαν κριθεί ένοχοι ερήμην, εμφανίζονταν πλέον μαζικά στα δικαστήρια για επανεκδίκαση, καθώς το νέο νομικό πλαίσιο, όπως είπα, τους παρήχε αυτό το δικαίωμα.
Στα Χανιά, οι δίκες επαναλαμβάνονταν από την αρχή για μια σειρά προσώπων που παλιότερα είχαν τιμωρηθεί με πολυετής καθήρξεις, ακόμα και με θάνατο. Επανεμφανίστηκαν ο μοίραρχος Πολιουδάκης, ο στρατηγός Ιερονυμάκης, ο νομάρχης Γαλάνης και άλλοι. Το υλικό που μελέτησα δείχνει ότι στις νέες αυτές διαδικασίες η πλειονότητα των αποφάσεων ήταν πλέον αθωωτική. Με τον Επίτροπο, θυμίζω ότι ο Επίτροπος ήταν ένα είδος εισαγγελέας στο ειδικό δικαστήριο, να ζητά συχνά την απαλλαγή των κατηγορουμένων λόγω ελλείψεως στοιχείων ή λόγω αμφιβολιών. Ανάμεσα στις υποθέσεις δεν περιλαμβάνονταν μόνο πρόσωπα με ισχύ θεσμικό ρόλο κατά την κατοχή, αλλά και απλοί πολίτες. Στο αρχείο που μελετήθηκε προκύπτει ότι παρά το νομοθετικό πλαίσιο της εποχής που συχνά εξασφάλιζε ευνοϊκότερη μεταχείριση στους δοσύλλογους, η έκβαση της δίκης για αρκετούς από αυτούς, τους απλούς κατηγορημένους, υπήρξε δυσμενής. Εκτός από το αρχείο του Δικαστηρίου Δοσυλλόγων, μια ακόμα ουσιαστική πηγή για τη μελέτη του φαινομένου στα Χανιά αποτελούν οι εφημερίδες της περίοδου. Οι τοπικές εκδόσεις των ετών 1945-1951 δημοσίευαν σταθερά ειδήσεις, αναλύσεις και σχόλια σχετικά με τους δοσύλλογους, κείμενα που άλλοτε κατέκριναν και άλλοτε επικροτούσαν τις αποφάσεις του δικαστηρίου, κατήγγειλαν την ολιγορία των αρχών στη σύλληψη και τιμωρία των συνεργατών, των Γερμανών, διαμαρτύρονταν για αδικίες εις βάρον αγωνιστών της αντίστασης και προέτρεπαν τους πολίτες να καταγγέλνουν τους συνεργάτες του εχθρού εντός των νόμιμων προθεσμιών. Η μελέτη υλικού από εφημερίδες διαφορετικής πολιτικής τοποθέτησης, σε συνδυασμό με τις αποφάσεις του ειδικού δικαστηρίου, συμβάλλει ουσιαστικά στη διερεύνηση του φαινομένου. Μέσα από τον τρόπο με τον οποίο ο τύπος προσέγγιζε το ζήτημα, αποτυπώνεται ο δημοσιογραφικός λόγος της περίοδου και η στάση των εντύπων απέναντι στους συνεργάτες του εχθρού, ενώ παράλληλα αναδεικνύονται οι αλλαγές που επέφεραν οι κεντρικές πολιτικές εξελίξεις στη γραμμή και στις επιδιώξεις τους, καθώς και οι τρόποι με τους οποίους επιχειρούσαν να επηρεάσουν την κοινή γνώμη. Ακούγοντας όλα αυτά, ίσως κάποιοι ή κάποιες να αναρωτηθούν γιατί έχει σημασία σήμερα η δημοσιοποίηση ενός παράγματος αρχείου δικαστηρίου με πρόσωπα που κατηγορούν και κατηγορούνται, που καταθέτουν και μαρτυρούν σε μια άλλη, έστω εμβληματική εποχή. Γιατί να μην χαθούν όλα αυτά μέσα στην απρόσωπη ιστορική αφήγηση, ώστε να καταλήξουμε σε γενικεύσεις ξεπερνώντας τις όποιες συμπληγάδες της ονοματολογίας. Μήπως πρόκειται για μια αιμονή σε μια παραιστορία, σε εισαγωγικά, ή εκτός από τα εισαγωγικά, που ηρωποιεί ή δαιμονοποιεί μικρές αφηγήσεις. Ακόμα και αν ήταν έτσι, θεωρώ πως το εγχείρημα της παραιστορίας δεν είναι δευτερεύον, κάθε άλλο. Μπορεί να λάβει την έννοια της παράπλευρης, της λοξής διαδρομής, προκειμένου να διαπεράσουμε από άλλο δρόμο τον χρόνο, να διαφυλάξουμε ποιότητές του, στη συγκεκριμένη περίπτωση τις ατομικές, οι οποίες διαρριχνύουν, αλλά ταυτόχρονα και συμπληρώνουν το λόγο της μεγάλης ιστορίας. Ο Αριστοτέλης στην Αθηναίων Πολιτεία στέκεται σε ένα από τα πιο χαρακτηριστικά πολιτικά μέτρα της Αθήνας μετά το Πελοποννησιακό Πόλεμο. Το ψήφισμα του Ευκλήδη. Το κείμενο πήρε το όνομά του από τον επώνυμο άρχοντά του έτους και αποτέλεσε μέρος μιας ευρύτερης προσπάθειας να επανέλθει η πόλη σε θεσμική και κοινωνική ομαλότητα μετά την κατάρρευση των Τριάκοντα. Δεν ήταν ένα απλά διοικητικό μέτρο. Ενσωμάτωνε το άγχος της πόλης να ανακόψει ένα φαύλο κύκλο αντεκδικήσεων και να αποτρέψει τη μετατροπή της συμφωλίωσης σε κενό σύνθημα. Στο πλαίσιο αυτό, οι Αθηναίοι θέσπισαν το ψήφισμα με το οποίο επιχειρήθηκαν να σβηστούν, εκτός μεμονωμένων περιπτώσεων,
οι μνήμες από όλα τα εγκλήματα που συντελέστηκαν στην εποχή των τριάκοντα τυράννων, με απότερο σκοπό τη διασφάλιση σταθερότητας στην αποκατεστημένη δημοκρατία. Η ρήτρα του επέτασε. Τον δε παρελιληθότων μηδενή προς μηδένα μνησικακήν. Δεν αντανακλούσε αφέλεια, αλλά μια συνειδητή επιλογή πολιτικής αυτοσυγκράτησης. Μια προσπάθεια να τεθεί φραγμός στη μνησικακία, που αν αφήνονταν ανεξέλεκτη θα διάλυε την πόλη πριν ακόμα προλάβει να ανασυγκροτηθεί. Ωστόσο, η επιταγή να μην κρατάει κανείς κακία δεν μεταφράζεται σε άρνηση της μνήμης, ούτε σε σιωπηρή εξίσωση θητών και θυμάτων. Η ιστορία δεν μπορεί ούτε να συγκαλύπτει, ούτε να σβήνει. Ο ρόλος της είναι να θυμάται, να φωτίζει και να ερμηνεύει. Η μνησικακία αναπαράγει το κακό, αλλά η μνήμη απελευθερώνει, επειδή δίνει μορφή στο παρελθόν, χωρίς να γίνεται ο μοιρός του. Και έτσι, μέσα από αυτή την ένταση, ανάμεσα στη λύθη που επιβάλλει η πολιτική ανάγκη και στη μνήμη που απαιτεί η ιστορική συνείδηση, αναδύεται μια πιο αναγκαία αλήθεια. Μια κοινότητα προχωρά, όχι όταν ξεχνά, αλλά όταν κατορθώνει να γνωρίσει βαθιά τι συνέβη, χωρίς να επαναλαμβάνει τα λάθη του παρελθόντος. Ευχαριστώ. Θα μπορούσαμε να κάνουμε πολλά ερωτήματα τώρα πάνω σε αυτό, η αλήθεια είναι. Σας ευχαριστούμε θερμά. Να προχωρήσουμε και μετά θα επανέλθουμε όμως. Θα περάσουμε στην κυρία Μακρυδάκη, που θα ήθελα να κάνω μία μικρή παρένθεση και να σας πω ότι ένας από τους λόγους που σήμερα βρισκόμαστε εδώ είναι η κυρία Μακρυδάκη, διότι γνωριστήκαμε με αφορμή μία έρευνα που έκανε εκείνη για το δοσυλλογισμό και δει μία ταινία που έχουμε κάνει μαζί με την Κατερίνα Τιμπικάκη που λέγεται «Κρουσόνα», στα χνάρια του καπετάν Σατανά, που φωτίζει και την πλευρά την αντιστασιακή, αλλά και των δοσυλλόγων στο χωριό αυτό. Έτσι γνωριστήκαμε και επειδή η κυρία Μακρυδάκη ασχολήθηκε πάρα πολύ με αυτό το θέμα, στη συνέχεια, δηλαδή τα τελευταία 2-3 χρόνια, διαρκώς συζητούσαμε το πώς θα μπορούσαμε να ανοίξουμε αυτό το θέμα και χαίρομαι πολύ, διότι η ματιά που έχει η κυρία Μακρυδάκη, και επιτρέψτε μου κύριοι που βρίσκεστε κοντά μας, εγώ έχω παρατηρήσει ότι συζητώντας με γυναίκες για ένα τέτοιο θέμα, το οποίο δεν είναι εύκολο θέμα, που αποκτούμε και μία άλλη πλευρά και έχει μια άλλη διεισδυτικότητα. Λοιπόν, η αδυσόπιτος εθνική νέμεση στην Κρήτη, εκεί που η Θέμηδα κρατά κριτικό μαχαίρι. Κυρία Μακρυδάκη. Καλησπέρα καταρχάς και από μένα. Βίκη, ευχαριστώ πάρα πολύ για τα καλά σου λόγια. Είναι τιμή μου που είμαι εδώ. Και κυρίως με τους κυρίους εδώ, που πραγματικά είναι, νομίζω για μένα, δάσκαλοι. Θα ξεκινήσω από εκεί που σταμάτησε ο κύριος Λοχαΐτης. Είναι φοβερό το πώς αυτό που είπε δένει ακριβώς με αυτό που θέλω να πω, με την αρχή μου. Μίλησε για μνησικακία. Μίλησε για μία σπαραγμένη κοινωνία. Για αυτή τη σπαραγμένη κοινωνία θέλω να μιλήσω. Την κοινωνία της Κρήτης. Την κοινωνία της Κρήτης στο τέλος του πολέμου. Και θα ξεκινήσω πολύ κριτικά. Με μία μαντινάδα. Το Γιανναδάκι θέλουμε, χάρο με μία μαχαίρα, το τζουτζουρούκον κεφαλές, να κόβει νύχτα μέρα. Μια ιαχή που ακούστηκε απ' άκρη σ' άκρη στην επαρχία Μελεβιζίου, καθώς ένα αποτρόπαιο θέαμα, πρωί-πρωί, χαράματα, πρέπει να ήταν, αν θυμάμαι καλά, 1944, 15 Σεπτεμβρίου, την επομένη του Σταυρού. 15 Σεπτεμβρίου, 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 15
Το θέαμα περιελάμβανε ένα ποδήλατο και ένα σάκο φορτωμένο στο ποδήλατο. Μία παρέα νεαρών ακολουθούσε από πίσω, τραγουδούσε και επιδείκνυε στα χωριά το περιεχόμενο του σάκου. Ένα κομμένο κεφάλι. Το κεφάλι του Εμμανουήλ Τζουτζουρούκου, Εμμανουήλ Μακατούνη, ή Τζουτζουρούκου, τον οποίο είχε σκοτώσει εκείνο το βράδυ ο Χαράλαμπος Γιανναδάκης, υπαρχηγός της ομάδας Σατανά, από τον Κρουσόνα, εκδικούμενος το φόνο του αδερφού του Κώστα, αλλά ταυτοχρόνως εκδικούμενος με την ενέργεια αυτή εκατοντάδες θύματα του Μακατούνη, βασανισμούς, λαιλασίες, πυρπολίσεις σπιτιών, τρομοκράτηση αμάχων, απίστευτα εγκλήματα, τα οποία έκανε ο ίδιος μαζί με την ομάδα του, τους κυνηγούς κεφαλών, τους κυνηγούς του Φρίτς Σούμπερτ. Δεν ήταν κεφαλών, αλλά θα μπορούσες να το πεις και αυτό. Το σώμα κυνηγών Φρίτς Σούμπερτ. Δεν έχουμε ολοκλήρωση της τραγωδίας. Η ολοκλήρωση της τραγωδίας έρχεται λίγες μέρες μετά. Να πούμε ότι ακόμα οι Γερμανοί βρίσκονται στο Ηράκλειο. Δεν έχουν φύγει. Έτσι, λοιπόν, το εγχείρημα του Γιανναδάκη είναι ένα πολύ επικίνδυνο εγχείρημα, καθώς δίπλα ακριβώς στην ταβέρνα των Αθανάτων, στην περιοχή των Αθανάτων, όπου βρήκε τον Μακατούνη και τον σκότωσε, υπάρχει γερμανικός στρατώνας. Παρ' όλα αυτά, ο Γιανναδάκης δεν τρόμαξε, δεν σταμάτησε, καθώς το αίμα του αδερφού του ζητούσε αίμα. Αλλά δεν τελείωσε εκεί. Όταν οι δυνάμεις των Γερμανών φεύγουν από την περιοχή της Ανατολικής Κρήτης και συσπυρώνονται εδώ, στην οχυρά θέση Κρήτης, μία περίοδος απίστευτων εγκλημάτων ακολουθεί. Οι αντάρτες έρχονται στην περιοχή του Ηρακλείου, στην συνοικία της Αγίας Τριάδας και ρωτούν τα παιδιά της περιοχής πού βρίσκεται το σπίτι του Μακατούνη. Εκεί βρίσκουν τη γυναίκα του μαζί με τα ανήλικα παιδιά του. Τις επιδεικνύουν το θέαμα, τις λένε το τι έχει συμβεί και η ίδια έξαλλη φυσικά για αυτό που είχε συμβεί στον άντρα της, δείχνοντας τα παιδιά της, απαντάει στους αντάρτες, από αυτά θα το βρείτε. Την επόμενη μέρα η συνοικία ξυπνά, βλέποντας στην παραλία, εκεί που σήμερα είναι, νομίζω, το κτίριο, ήταν, νομίζω, η επιχείρηση ηλεκτρισμού, αν δεν κάνω λάθος, το κτίριο της εταιρείας ηλεκτροδότησης, και σήμερα, νομίζω, είναι το Μουσείο Φυσικής Ιστορίας, αν δεν κάνω λάθος, στην βόρεια ακτή του νησιού, παραταγμένα τα σώματα της γυναίκας, του προδότη, της μητέρας του και των παιδιών του. Αντίστοιχες εικόνες, αποτρόπες, φρικιαστικές, έλαβαν χώρα όχι μόνο στην Κρήτη, αλλά πανευρωπαϊκά, πριν ακόμα από τη λήξη του πολέμου, από το 1944, καθώς συσπυρώνονται οι δυνάμεις των Γερμανών, επιστρέφουν πίσω στη Γερμανία, αποχωρώντας από τις κατεχόμενες χώρες, αρχίζει ένας σύντομος κύκλος αίματος και εκδίκησης σε όλη την Ευρώπη. Γιατί συμβαίνει αυτό? Αυτό που πραγματικά με συγκινεί και προσπαθώ να καταλάβω είναι το γιατί συμβαίνει αυτό. Όλα ξεκινούν βέβαια από τους ίδιους τους Γερμανούς, όπως είπε ο κύριος Δορδανάς, οι οποίοι χρησιμοποίησαν παλαιότερες αντιθέσεις, τοπικές διαιρέσεις, πολιτικές αντιπαραθέσεις του παρελθόντος και βάθυναν τα μίση στις κατεχόμενες χώρες, τις χώρες που
επεκτείνονταν. Με αυτόν τον τρόπο, ο στόχος ήταν βέβαια η μείωση του κόστους στο πολύτιμο γερμανικό αίμα. Αλλά με αυτόν τον τρόπο διαρριγνύουν τον κοινωνικό ιστό και δημιουργούν τρομερά αισθήματα μίσους και αντεκδίκησης. Εδώ στην Κρήτη έχουν ιδιαίτερους λόγους να το κάνουν, καθώς η αντίσταση στο νησί είναι μία αντίσταση που δεν την περίμεναν, μία αντίσταση που ξεκινάει, όπως μας λέει ο Μπίβορ, με θαυμασμό για το νησί της Κρήτης, από την επόμενη μέρα. Μας λέει ότι ενώ σε όλες τις χώρες της Ευρώπης, οι οποίες ήταν κατεχόμενες από τους Γερμανούς, η αντίσταση χρειάστηκε τουλάχιστον 1 χρόνο για να οργανωθεί, στην Κρήτη η αντίσταση ξεκίνησε την επόμενη στιγμή. Για να μην πούμε ότι η αντίσταση ξεκίνησε πριν καν την επιχείρηση Ερμής. Από τον Απρίλιο του 1941, που ο Τζον Πετλέμπουρι μοιράζει 400 όπλα στην ομάδα του Κρουσόνα, του Σατανά, και οργανώνει έτσι την μάχη της Κρήτης. Και πραγματικά, λοιπόν, η αντίσταση στους Γερμανούς είναι κάτι μη αναμενόμενο για αυτούς. Οι απώλειες στην επιχείρηση Ερμής είναι για αυτούς αδιανόητες. Έτσι, η αναγκαιότητα να δημιουργήσουν ένα αντισταθμιστικό δίκτυο κατασκοπίας και αντικατασκοπίας είναι απόλυτη για αυτούς. Ο Χάρτμαν δημιουργεί αυτό το αντιστασιακό δίκτυο. Ο Γιανναδάκης, μάλιστα, στα απομνημονεύματά του, μας λέει ότι ήταν τόσο πυκνό το δίκτυο αυτό, όπου κάθε και το μικρότερο χωριό της Κρήτης έχει τον γκεσταμπίτη του, όπως το λέει, δηλαδή τον καταδότη. Πραγματικά, ο δοσυλλογισμός στην Κρήτη παίρνει πάρα πολλές μορφές. Όλες οι μορφές του δοσυλλογισμού υπάρχουν. Υπάρχουν από τους απλούς καταδότες, απλούς σε εισαγωγικά, οι οποίοι είναι οι πληροφοριοδότες των Γερμανών για ό,τι συμβαίνει. Υπάρχουν επίσης αυτοί που εργάζονται στις υπηρεσίες των Γερμανών, οι διερμηνείς, οι γραμματείς. Υπάρχει ο ένοπλος δοσυλλογισμός, το σώμα κυνηγών του Σούμπερτ, με άλλα λόγια. Υπάρχει ο οικονομικός δοσυλλογισμός, αυτοί που έχουν δοσοληψίες με τους Γερμανούς και πλουτίζουν κατά τη διάρκεια της κατοχής. Υπάρχει φυσικά το σώμα της χωροφυλακής, όσοι υπηρετούν και ακολουθούν τις οδηγίες του μοίραρχου Πολιουδάκη. Και φυσικά υπάρχουν και οι ιδεολόγοι εθνικοσοσιαλιστές, αυτοί που πιστεύουν στον εθνικοσοσιαλισμό, όπως είναι ο Γιώργος ο Σουλτάτος, και όχι μόνο βέβαια, οι εφημερίδες οι οποίες εκδίδονται καθημερινά, όπως ο Κρητικός Κήρυκας, με τον Πέτρο Βάρβογλη ως βασικό δημοσιογράφο που προπαγανδίζει τις ιδέες του εθνικοσοσιαλισμού. Αυτό που ξεχωρίζει ίσως την Κρήτη από άλλες περιοχές είναι η κάθαρση, η οποία ξεκίνησε από τον ίδιο το λαό. Η λαϊκή οργή, το λαϊκό αίσθημα. Τουλάχιστον όσο έχω κοιτάξει, όσο έχω διαβάσει, αυτό που μπορώ να πω είναι ότι το νησί της Κρήτης διαφέρει σε σχέση με την υπόλοιπη Ελλάδα στο ότι προσπάθησε πραγματικά να αποκαθάρει τον εαυτό του. Το γιατί έγινε αυτό, νομίζω ότι είναι πάρα πολύ ξεκάθαρο. Είναι η κριτική ταυτότητα. Η κριτική ταυτότητα είναι συνυφασμένη με τον πατριωτισμό. Δεν μπορεί να δεχτεί ότι ένα σώμα της, μεγάλο, δεν πρέπει να λέμε ότι είναι ένα μικρό ποσοστό. Είναι λάθος να πούμε ότι είναι μια μικρή ομάδα ανθρώπων. Ένα μεγάλο μέρος, λοιπόν, του πληθυσμού συνεργάστηκε με τον κατακτητή. Έτσι, νιώθει
η κοινωνία, η κριτική κοινωνία, ότι η κριτική ταυτότητα αμαυρώνεται από αυτή την κατάσταση και θέλει να εξαλείψει με κάθε τρόπο το μίασμα. Η εικόνα που σας είπα αρχίζοντας την παρουσίασή μου είναι μια εικόνα αντεκδίκησης, όχι μόνο στον θήτη, αλλά και στην οικογένεια του θήτη. Αν θέλουμε λοιπόν να βρούμε την αιτιολόγηση γιατί συνέβη αυτό, θα πρέπει ακριβώς να μιλήσουμε για την κριτική τιμή, για την αίσθηση δηλαδή ότι ο κριτικός είναι ταυτόσιμος με τον πατριωτισμό. Οτιδήποτε λοιπόν αμαυρώνει την κριτική ταυτότητα πρέπει να εξαφανιστεί. Και ο ίδιος ο θήτης και ο προδότης και η οικογένειά του. Όμως θα σταματήσω εδώ γιατί θέλω να δώσω το λόγο και στους υπόλοιπους, καθώς άμα ξεκινήσω δεν λέω να τελειώσω. Ευχαριστώ. Πολύ ωραία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ την κυρία Μακρυδάκη. Κύριε Μαμαλάκη, τι εννοούμε με τον όρο δοσυλλογισμός? Να κάνω μια συμπλήρωση 1 δευτερολέπτου σε αυτό που άκουσα. Όταν βουτάει το ανθρώπινο γένος στο αίμα, λειτουργούν τα ένστικτα πιο έντονα. Στο μυαλό του γένους είναι ότι όταν κλείσουμε ένα σπίτι, το κλείνουμε όλο το σπίτι. Αυτό το κάναν και οι Γερμανοί, αυτό το κάναν και οι Βούλγαροι, αυτό το κάναν και οι Ιταλοί. Κοιτάξτε τις λίστες των εκτελεσθέντων, να δείτε αδέρφια, πατεράδες και παιδιά, ξαδέρφια. Και στην επόμενη εκτέλεση, αυτούς που δεν βρήκαν τις ίδιες οικογένειες, τους εντοπίζουν και τους βγάζουν από αυτή την μάταιη ζωή. Άρα το γένος εξοντώνει το γένος με αυτή τη λογική. Όταν λοιπόν στην απελευθέρωση εκδικούνται οι άνθρωποι τη σποριά των γεσταμπιτών, είναι ακριβώς το ίδιο φαινόμενο. Κάνουν μία κάθαρση. Οι μεν για το Ράιχ και οι δε για την τιμή της χώρας. Δοσυλλογισμός. Το γράφω με ωμέγα, εγώ. Είναι ο άνθρωπος που οφείλει να δώσει λόγο, όχι να πληρώσει δόσεις. Τότε θα ήταν με όμικρον, φαντάζομαι. Το ποιος οφείλει να δώσει λόγο είναι θέμα φίλτρου του καθενός. Το να είσαι ουδετερίζον σε μία χώρα που κατέχεται από τον εχθρό, το να μην κάνεις απολύτως τίποτα, με τα δικά μας κριτήρια, τα ιστορικά ίσως, είναι μορφή δοσυλλογισμού. Ο εχθρός θέλει ουδετερίζοντες ανθρώπους, να μην κάνουν απολύτως τίποτα. Οι καλοί καθημερινοί άνθρωποι που απλά παρατηρούν τα γεγονότα πίσω από μια κουρτίνα ενός παραθύρου. Δοσύλλογοι είναι και αυτοί ίσως. Έχει λοιπόν κλιμάκωση το τι μορφή μπορεί να πάρει αυτός ο δοσυλλογισμός. Επηρεάζει πολύ ο παράγων άνθρωπος, όπως επηρεάζει σε όλα τα ιστορικά γεγονότα. Για παράδειγμα, η αγροφυλακή Ηρακλείου, που συνεργάστηκε απολύτως με τον Σούμπερτ, συνεργάστηκε διότι ο διοικητής της αγροφυλακής Ηρακλείου παρακίνησε όλους τους υπό αυτόν υπηρετούντες αγροφύλακες. Με την ίδια λογική μπορεί ένας σταθμός χωροφυλακής να λειτουργεί για την αντίσταση, διότι ο μοίραρχος του τάδε χωριού ήταν οργανωμένος στις μυστικές υπηρεσίες. Παράγων άνθρωπος. Αυτοί λοιπόν που όφυλαν να δώσουν λόγο και που άλλαζε η πυκνότητα της αυστηρότητας, θα έλεγα, και ο βαθμός αυτός άλλαζε περνώντας τα χρόνια μέχρι που από το 47 και μετά έπεφταν στα μαλακά όλοι αυτοί. Εάν πλησιάσει στο περιβάλλον τους, και αυτό πλησιάζει τη δικιά μου πλευρά, υπάρχουν διακυμάνσεις. Οι ευεργετηθέντες, σήμερα ξενοδόχοι, μεγαλοξενοδόχοι, άνθρωποι που μπήκανε στον κρατικό μηχανισμό, έχουν άλλη άποψη. Αυτοί που έμειναν σε μία κακομοιριά που απλά αλήτευαν καίγοντας χωριά
και έπαιξαν στα ζάρια όλα τα πιάτσικα, αυτά που πήραν από τον Καλλικράτη, από την Καλή Σικιά, από 1000 τόπους, έχουν άλλη άποψη. Έχοντας γλιτώσει, είτε διότι έφυγαν Γερμανία, μαζί με τα γερμανικά στρατεύματα, είτε διότι μεταπήδησαν στη χωροφυλακή, στα εμφυλιακά χρόνια, κολύμπησαν δηλαδή σε μια κολυμπήθρα του Σιλοάμ, πλήθηκαν, αναβαπτίστηκαν ως νέοι καθαροί Έλληνες πατριώτες, έχουν μία άλλη άποψη. Το τι ψιθυρίζουν στα παιδιά τους έχει εξαιρετικό ενδιαφέρον. Το τι λένε σε ανοιχτούς κύκλους έχει εξαιρετικό ενδιαφέρον. Υπάρχει μία τάση αυτών των δοσιλόγων θυματοποίησης. Προσπαθούν όλοι οι άνθρωποι στη ζωή να τακτοποιήσουν γεγονότα. Όλοι μας. Η τακτοποίηση λοιπόν είναι ως εξής, συνήθως. Ήτανε καλός άνθρωπος ο πατέρας μας, τον ζηλεύαν όλοι στο χωριό, τον ζηλεύανε, αυτός είναι ο τόνος της φωνής. Και τον βγάλαν από τη μέση οι κακοί. Δεν μας τον αφήσανε, αλλιώς αν υπήρχε θα ήταν τώρα μεγάλος νοικοκύρης. Εκεί σταματάει η μνήμη και η γνώση. Τακτοποίηση είναι αυτό. Αυτοί που για ιδεολογικούς λόγους ενετάχθησαν σε αυτό, έχοντας υποστεί την πλήση εγκεφάλου της γερμανικής πλευράς, με μια τρομερή απλούστευση, βγάζουν ένα τρομερό αντιβρετανισμό. Αυτοί οι ελεηνοί, οι κιτρινοδόντιδες που μόνο τσάι πίνουν, που θένε βασιλιάδες να κυβερνούν εμάς, ενώ εμείς αν ήμασταν μια Ευρώπη μεγάλη. Αυτή είναι η γερμανοφιλία στην Ελλάδα, με μια τέτοια απλούστευση. Είναι μια μερίδα. Το αν αυτοί αισθάνονται δοσύλλογοι ή όχι, είναι θέμα συνείδησης. Πλησίασα περίπου 60 οικογένειες εγώ. Είναι μεγάλο το νούμερο. 60 οικογένειες. Και οικογένειες που κρυβόταν εδώ και εκεί, και άτομα που νόμιζαν ότι κρυβόταν στο Άγιο Όρος, πρώην Σουμπερίτες, μην εφαρμόζοντας την επιστημονική δεοντολογία στην έρευνα, έχοντας μια υπηρεσία στη Γερμανία 3 χρόνια το 80, όπου παρίστανα τον Ολλανδό σε κύκλους εγκληματιών πολέμου του Τρίτου Ράιχ, 3 χρόνια στο Μόναχο. Και ως Ολλανδός μάζεψα ό,τι μάζεψα. Ναι, κατάφερα για μια 8ετία περίπου στην Κρήτη, και έχοντας δαιμονοποιήσει τον παππού μου, χωρίς να ήταν δοσύλλογος ο άνθρωπος, κάποια στιγμή θα με εκδικηθεί από εκεί που βρίσκεται, προσέγγισα ανθρώπους πείθοντάς τους ότι ο παππούς μου είναι ο τάδε άνθρωπος και ήταν στη Μικρά Ασία μαζί με τον πατέρα σας ή μαζί με τον παππού σας, τον Σουμπερίτη. Και έτσι άνοιγαν τα στόματα. Εκεί λοιπόν βλέπεις μια άλλη πλευρά της Ελλήνης, βλέπεις τους ευεργετηθέντες, βλέπεις ότι εξακολούθησαν να υπάρχουν επαφές με τη Γερμανία, ότι σπούδασαν τα παιδιά τους σε σπίτια Γερμανών αξιωματικών, ότι ερχόταν λεφτά από τη Γερμανία στην Κρήτη, αρχαιοκαπηλείες που έγιναν στην Κρήτη πήγαν σε επώνυμους πρώην αξιωματικούς τότε του Τρίτου Ράιχ και πουλήθηκαν στο Ντίσελντορφ και σε διάφορες μάντρες της Ευρώπης, και συνεχίζει στους απογόνους η αίσθηση ότι εμείς ήμασταν με τη σωστή πλευρά. Ποιοι νιώθουν λοιπόν δοσύλλογοι? Είναι ένα ενδιαφέρον ερώτημα. Όταν πλησίασα έναν Ηρακλειώτη αλατσατιανής καταγωγής και τον είχα αναζητήσει και δεν τον βρήκα και του σήκωσε τα λέπια, όπως λέμε στην νεοελληνική, ένας γείτονας που με καλή πρόθεση του είπε ότι ένας μαμαλάκης ψάχνει για σένα. Και μου ήρθε αγριεμένος να με βρει, μου λέει τι ψάχνεις για μένα. Ευτυχώς ήταν περιπτεράς αυτός εκείνη την περίοδο και άρχισα να τον ρωτάω τι πουλούσε στο περίπτερο. Οπότε χαλάρωσε και η κουβέντα γύρισε σε έναν άνθρωπο στον οποίο υποτίθεται πως υπηρετούσε ο παππούς μου. Του έλεγα, δεν ξέρω, ο παππούς μου αγροφύλακας μάλλον ήταν, υπηρετούσε με έναν Σουβέρτ. Θυμάμαι ότι του παράλλαξα το όνομα Σούμπερτ. Μου πιάσε τον νόμο και μου είπε, Σούμπερτ κύριε Μαμαλάκη, πολύ καλός άνθρωπος, μας έφερνε κονσέρβες κάθε 2 μέρες στο σπίτι. Ποιοι νιώθουν εδώ σύλλογοι λοιπόν? Κύριε Δορδανά. Έλεγα ότι δεν θα τα πείτε όλα αυτά, κύριε Μαμαλάκη, αλλά
αφού τα είπατε και εδώ μετά το Skype μας. Λοιπόν, κύριε Δορδανά, τι ακούσατε από όλα αυτά? Έχω μια σειρά από ερωτήσεις εδώ, αλλά νομίζω καλύτερα να το πάμε έτσι λίγο πιο αυθόρμητα. Ακούσατε κάτι από τους προηγούμενους, το οποίο σας έκανε εντύπωση, το οποίο σας, αν μπορούμε να το πούμε έτσι, αυτό το νησί που λέμε εδώ Κρήτη, ας πούμε, είναι μια άλλη ήπειρος, ακόμα και σε αυτό το τομέα, για παράδειγμα? Όχι, δεν άκουσα κάτι το οποίο δεν το έχω ξανακούσει. Δηλαδή, θέλω να πω ότι η Κρήτη δεν συνιστά μια ιδιαιτερότητα σε σχέση με την ηπειρωτική Ελλάδα ή με την άλλη Ελλάδα. Δεν είμαι οπαδός του εμείς και οι άλλοι. Πάνω κάτω τα πράγματα κινούνται στο ίδιο μήκος ή κινήθηκαν στο ίδιο μήκος κύματος παρά τις τοπικές ιδιαιτερότητες σε κάθε περιοχή, και αυτό μου δίνει το έναυσμα να σημειώσω κάτι σε σχέση με την ιστοριογραφία για το φαινόμενο του δοσυλλογισμού. Η ιστοριογραφία σήμερα ως επιτοπλίστων συγκροτείται από πάρα πολλά μεν έργα, αλλά τοπικού χαρακτήρα. Κάνουμε δηλαδή μια μικροϊστορία του δοσυλλογισμού, μελετώντας τις τοπικές διαστάσεις του φαινομένου, στη Μακεδονία, στην Ιταλοκρατούμενη περιοχή, στις Ιταλοκρατούμενες περιοχές, στην Κρήτη, στην Αττική. Παρ' όλα αυτά όμως δεν έχουμε τη μεγάλη σύνθεση, δηλαδή έχουμε μαζέψει πολλές μικρές ψηφίδες, έχουμε συγκροτήσει με ένα εξαιρετικό τρόπο το μεγάλο ψηφιδωτό, αλλά αυτό το οποίο ακόμα μας διαφεύγει είναι η μεγάλη εικόνα. Η μεγάλη εικόνα περί του δοσυλλογισμού αφενός, και αφετέρου έχουμε λιγότερα βιβλία, έχουμε ένα μικρό μόνο κομμάτι ιστοριογραφίας, το οποίο ξεφεύγει από μια εθνοκεντρική διήγηση ακόμα και περί δοσυλλογισμού για να μπορέσει να εντάξει την Ελλάδα στο ευρωπαϊκό παράδειγμα. Αν το κάνει κανείς αυτό, μπορεί να δει πάρα πολύ ωραία συνέχειες και ασυνέχειες σε σχέση με αυτό το φαινόμενο του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, κάτω από την μεγάλη ομπρέλα, η οποία δεν είναι άλλη από αυτήν που άνοιξαν οι γερμανικές αρχές κατοχής. Τι είναι αυτό λοιπόν το οποίο συνιστά τη μεγάλη ομπρέλα κατά την άποψή μου? Είναι αυτό το οποίο υπόθηκε από τους συναδέλφους και τις συναδέλφισες, δηλαδή το γεγονός ότι οι Γερμανοί είναι πάρα πολύ έτοιμοι πριν από την έκρηξη του πολέμου, γνωρίζουν πριν καν βρεθούν στις διάφορες χώρες της Ευρώπης τι είναι εκείνο που δεν συνέχει τις χώρες αυτές, δεν συνέχει τις κοινωνίες αυτές, αλλά τι είναι εκείνο το οποίο τις έχει διασπάσει προπολεμικά και τι είναι εκείνο το οποίο μπορεί να τις κρατά διασπασμένες και διηρεμένες. Υπόθηκε, το μεγάλο ενδιαφέρον εδώ από την πλευρά του Τρίτου Ράιχ βρίσκεται στο να σπάσει, στο να κατακερματίσει ένα δυνάμει συμπαγές μέτωπο αντίστασης, το οποίο στην πραγματικότητα θα είναι πράγματι ένα μεγάλο στρατιωτικό πρόβλημα στα μετώπιστα, στις κατεχόμενες χώρες. Και αυτό το κάνει με διάφορους τρόπους, το κάνει φυσικά μέσα από μία μαύρη διασπαστική προπαγάνδα, αλλά από το 1943 το κάνει επίσης και μέσα από τους συνεργάτες, μέσα από το φαινόμενο της συνεργασίας. Γιατί από το 1943, αφενός γιατί το πρώτο διάστημα είναι αυτό το ελληνογερμανικό ειδήλιο το οποίο θέλει να χτίσει το Τρίτο Ράιχ, αυτό το ελληνογερμανικό ειδήλιο με πολλές αναγωγές στον αρχαίο ελληνικό πολιτισμό και τον ηρωισμό των Ελλήνων σπάει πάρα πολύ γρήγορα και διαλύεται, θρηματίζεται εξαιτίας της μάχης της Κρήτης και της ηρωικής αντίστασης του κρητικού λαού. Αλλά παρόλα αυτά οι Γερμανοί είναι πάρα πολύ διστακτικοί και για λόγους φιλετικούς, ιδεολογικούς, πραγματιστικούς, στρατιωτικούς, να τραβήξουν από τα συρτάρια τους αρκετές, θα έλεγε κανείς, περιπτώσεις και προτάσεις συνεργασίας που από το πρώτο διάστημα έχουν σε πάρα πολλές περιοχές της Ελλάδος. Αφήνουν το χρόνο να περάσει και όταν επιστρέφουν σε αυτές τις προτάσεις το κάνουν ακριβώς περισσότερο για λόγους στρατιωτικούς, αλλά και γιατί πλέον η αντίσταση που έχει ξεκινήσει από την Κρήτη και στη συνέχεια έχει περάσει στην κατεχόμενη Μακεδονία, ερίστορε παρόδο, το πρώτο γερμανικό αίμα χύνεται στην ελληνική γη από την Μακεδονία. Η αντίσταση λοιπόν από το 1943, από τις αρχές του 1943 επανεμφανίζεται πολύ πιο δυναμικά
Και τότε κυρίως, φυσικά πριν αλλά και μετά το Στάλινγκραντ, αποκτά και ένα σαφές πολιτικό πρόσημο. Από την άνοιξη λοιπόν του 1943 θα δει κανείς, δίπλα στους πρώτους ιδεολόγους, στους πολιτικούς εθνικοσοσιαλιστές και πιστούς οπαδούς της νίκης της Γερμανίας, που είναι η αλήθεια μια μικρή κατηγορία. Δηλαδή, πολύ λίγοι στην κατεχόμενη Ελλάδα γνωρίζουν τι συμβαίνει σε αυτό το παγκόσμιο πόλεμο, μπορεί να αντιληφθούν τα πολιτικά ιδεολογικά διακυβεύματα αυτού του πολέμου και να εκφέρουν ένα πιο καθαρό πολιτικό εθνικοσοσιαλιστικό λόγο. Δίπλα λοιπόν σε αυτούς τους πολιτικούς καθοδηγητές εμφανίζονται με πολύ μεγάλη σφοδρότητα και δρυμύτητα αυτή η κατηγορία των συνεργαστών που ο νομοθέτης από τη γαλλική νομοθεσία θα κατατάξει την πρώτη θέση. Ο ένοπλος δοσυλλογισμός. Ο πολιτικός, ο ένοπλος δοσυλλογισμός είναι από τις πιο βαριές κατηγορίες περί δοσυλλογισμού που εκδικάζονται από τα ειδικά δικαστήρια δοσυλλόγων. Αυτές λοιπόν οι ένοπλες ομάδες που συγκροτούνται από τις αρχές του 1943 σε πολλές περιοχές της Ελλάδος εμφανίζονται ακριβώς για να αντιπαρατεθούν με το αντίπαλο δέος της ελληνικής αντίστασης, κυρίως με τη μεγάλη αντιστασιακή οργάνωση, το ΕΑΜ, το πολιτικό σκέλος και στρατιωτικό σκέλος που είναι το ΕΛΑΣ. Το ενδιαφέρον εδώ είναι ότι αυτές οι ομάδες συγκροτούνται από μέλη με διαφορετικά κοινωνικά χαρακτηριστικά και από διάφορες κοινωνικές τάξεις. Άρα, εδώ πηγαίνουμε στην καρδιά του ίδιου του φαινομένου για να θέσουμε τα πραγματικά ενδιαφέροντα ερωτήματα που δεν κάναμε στο παρελθόν. Ποιοι είναι αυτοί οι άνθρωποι, ποιες είναι οι πολιτικές και κοινωνικές καταβολές τους κατά τη διάρκεια του Μεσοπολέμου, γιατί επιλέγουν να αντιπαρατεθούν με μια μεγάλη πλειοψηφία του ελληνικού λαού, ποιες είναι οι επιδιώξεις τους, ποιος είναι ο τρόπος σκέψης. Και πραγματικά, τι είναι εκείνο το οποίο πιστεύουν ότι κάνουν τη δεδομένη χρονική στιγμή και αν κατανοούν τη βαρύτητα των πράξεών τους. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Είναι πολύ σημαντικά αυτά τα ερωτήματα γιατί μας διαφοροποιεί όλο αυτό το σχήμα το οποίο παλαιότερα, αλλά ακόμα και σήμερα στο δημόσιο χώρο αρεσκόμαστε να κάνουμε, δηλαδή να εκτοξεύουμε κατηγορίες περί δοσυλλογισμού στον ανεμιστήρα και να αφήνουμε ο ανεμιστήρας να λειτουργεί δεξιά και αριστερά κατά το δοκούν. Αρκεί και μόνο να βάλουμε λοιπόν όλους αυτούς που εμείς θεωρούμε δοσυλλόγους σε ένα τσουβάλι, να βάλουμε μία γάτα μέσα στο τσουβάλι, να κλείσουμε αυτό το τσουβάλι και να το ρίξουμε στη θάλασσα. Έχοντας βάλει από έξω από το τσουβάλι αυτό την επιγραφή δοσύλλογη. Σήμερα λοιπόν η σύγχρονη προσέγγιση για το δοσυλλογισμό είναι μία κατανόηση, δηλαδή είναι θα έλεγα, μια κοινωνική ιστορία των δοσυλλόγων. Οι καταβολές, οι ίδιοι άνθρωποι τι πίστευαν την εποχή εκείνη ότι έκαναν, αν αντιλαμβάνονταν την βαρύτητα των πράξεών τους και γιατί το έκαναν. Γιατί δέχτηκαν να συνεργαστούν με τους κατακτητές. Ένα λούμπεν προλεταριάτο του Μεσοπολέμου, άνθρωποι οι οποίοι αρέσκονταν στην περιπέτεια γιατί πίστευαν ότι θα μπορούσαν να συμβάλλουν και να δώσουν ένα χεράκι βοήθειας για να σώσουν το Ρωμαϊκό, όπως λέγανε έτσι στις μεταπολεμικές δεκαετίες, οι λίγοι πολιτικοί καθοδηγητές τους και οι ιδεολόγοι, άνθρωποι οι οποίοι ήθελαν να συμμετάσχουν στην περιπέτεια του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου και να συμμετάσχουν επίσης και στο Πλιάτσικο. Είναι πάρα πολύ σημαντικά αυτά τα οικονομικά κίνητρα και δύο άλλες κατηγορίες, για να μην σας εκθέσω όλες αυτές τις κατηγορίες και τις διαστρωματώσεις του δοσυλλογισμού, ζητήματα επιβίωσης, πάρα πολύ σημαντικά. Έτσι, κάποιοι επιβιώνουν με αυτόν τον τρόπο, δηλαδή ντύνονται, ενδύονται, βάζουν παπούτσια στα πόδια τους, σιτίζονται, μισθοδοτούνται και προσέξτε κάτι πάρα πολύ ενδιαφέρον, αν σκοτωθούν στο όνομα του Τρίτου Ράιχ συμμετέχοντας σε μια από αυτές τις ένοπλες αντικομμουνιστικές δοσυλλογικές οργανώσεις, οι συγγενείς τους θα συνταξιοδοτηθούν. Και θα μπορούμε να το δούμε αυτό και να το παρακολουθήσουμε και στον μεταπόλεμο και φυσικά οι προσωπικές αντιπαραθέσεις. Ολόκληρα δίκτυα, κυρίως συντηρητικών κοινωνιών, κυρίως στην Ύπαιθρο, που κάποια από τα δίκτυα αυτά θα βρεθούν στην αντίσταση και κάποια άλλα θα βρεθούν στο ακριβώς
επειδή δεν μπορούν να πάνε όλοι μαζί, λόγω των προπολεμικών αντιπαραθέσεων, θα βρεθούν ως αντίπαλο δέος να λειτουργούν υπέρ των γερμανικών συμφερόντων. Τώρα, αυτή η κλιμάκωση παρακολουθεί την εξέλιξη του πολέμου για να καταλήξει στο τέλος να μας δώσει ένα δείγμα, ένα αριθμητικό δείγμα, το οποίο είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον. Το οποίο έρχεται να αντιπαρατεθεί με αυτές τις υπεραπλουστεύσεις που κυρίως εξυπηρετούσαν πολιτικές σκοπιμότητες αναφορικά με αυτό το οποίο προείπα, ότι κατά τη διάρκεια του πολέμου και της ξένης κατοχής πολύ λίγοι από τους Έλληνες ή από τους Γάλλους ή από τους Ολλανδούς ή από τους Βέλγους για θρησκευτικούς λόγους, για γλωσσικούς λόγους, για ζητήματα που έχουν να κάνουν με τη μεταχείριση των μειονοτήτων κατά τη διάρκεια του Μεσοπολέμου, για διάφορους λόγους συνεργάστηκαν με τους κατακτητές. Υπάρχουν μελέτες που υποστηρίζουν ότι αν μέχρι το τέλος της κατοχής, η ιδιαιτερότητα στην Κρήτη είναι ότι το τέλος της κατοχής στην ηπειρωτική Ελλάδα είναι τον Οκτώβριο του 1944, στην Κρήτη το τέλος της κατοχής είναι με το τέλος του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου στην Ευρώπη, λόγω της παραμονής των γερμανικών στρατευμάτων στην Κρήτη, έστω και στρατονισμένα. Ενώ λοιπόν μέχρι το τέλος της κατοχής πάνω κάτω ο Ελλάς διαθέτει 25 με 27.000 ενόπλους, δεν μιλώ για την ΕΠΟ, δεν μιλώ για τον εφεδρικό Ελλάς, αλλά η μόνιμη δύναμη του Ελλάς είναι 25 με 27.000 μαχητές. Τα δοσυλλογικά τμήματα, ή να το περιγράψω με άλλον τρόπο, το ευρύτερο αντιαμικό μπλοκ, το οποίο συγκροτείται από πάρα πολλές κατηγορίες συνεργασίας, διαθέτει μία δύναμη, μία ένοπλη δύναμη, η οποία προσεγγίζει γύρω τους 20.000. Άρα καταλαβαίνετε η διαφορά μεταξύ της αντίστασης και του δοσυλλογισμού εδώ που μας δημιουργούσε παλιότερα πολλά προβλήματα, αυτό το πράγμα όχι να τα κατανοήσουμε, αλλά να το αποδεχτούμε, είναι πάρα πολύ μικρή. Και αυτό γιατί γίνεται? Γίνεται λόγω της γερμανικής προπαγάνδας. Η γερμανική προπαγάνδα μέσα στο καλοκαίρι του 1944, ακόμα και πριν από την απελευθέρωση, λέει σε πάρα πολλές περιοχές της ακόμα κατεχόμενης χώρας, πως αν βρεθεί κάποιος χωρίς όπλο, στην πραγματικότητα, ακόμα και αν είναι ουδέτερος, στην πραγματικότητα θα θεωρηθεί ταξικός, ιδεολογικός, αλλά και θα συμπεριληφθεί στην κατηγορία του ευρύτερου δοσυλλογισμού και θα πέσει κάτω από τη σπάθη του Ελλάς. Οπότε κάτω από την πίεση, τον τρόμο, τον πανικό, αλλά και τη γερμανική προπαγάνδα, πάρα πολλοί συνεχίζουν να εξοπλίζονται από τις γερμανικές αποθήκες και αυτούς ο Ελλάς τους βρίσκει ως μια εύκολη λία στις πολύ νεκρές μάχες λίγο πριν, αλλά και μετά το τέλος της κατοχής. Και εδώ μια επισήμανση. Ενώ είναι εντυπωσιακό ότι ενώ η Κρήτη θα αιματοκυλιστεί κυριολεκτικά από την αρχή μέχρι το τέλος, και είναι εντυπωσιακό. Διάβασα ένα πολύ ενδιαφέρον άρθρο, διάφορα άρθρα για την κατοχή στην Κρήτη. Μου έκανε πάρα πολύ μεγάλη εντύπωση αυτή η πυκνότητα των γεγονότων στην Κρήτη. Κάθε μέρα και γεγονότα, κάθε μέρα και γερμανικές εκαθαρίσεις και επιχειρήσεις, κάθε μέρα και δεκάδες νεκροί, που δεν τους συναντάμε με την ίδια πυκνότητα και τέτοια ροή αίματος σε άλλες περιοχές της κατεχόμενης χώρας. Ενώ λοιπόν έχει ρεύσει άφθονο ελληνικό αίμα μέσα από αυτές τις μικρές αλλά πολύ μικρές ενδοελληνικές συγκρούσεις κατά τη διάρκεια της κατοχής, δηλαδή πολύ μικροί εμφύλοι πόλεμοι, Γερμανοί και τάγματα ασφαλείας εναντίον της αντίστασης, αντιστασιακές οργανώσεις συγκρούονται μεταξύ τους, κυρίως οι δύο μεγαλύτερες, ο Ελλάς και ο ΕΔΕΣ. Οι πλέον πολύ νοκρές μάχες της περίοδου της κατοχής είναι εκείνες μεταξύ Ελλήνων. Δηλαδή είναι εκείνες που στην ηπειρωτική Ελλάδα, λίγο πριν από την απελευθέρωση και αμέσως μετά την απελευθέρωση, θα δοθούν μεταξύ αφενός του Ελλάς και αφετέρου των ταγμάτων ασφαλείας. Ένα παράδειγμα μόνο θα σας πω. Στις 4 Νοεμβρίου του 1944, στην πλέον πολύ νεκρή μάχη, λίγο μετά την απελευθέρωση της ηπειρωτικής χώρας, στο Κιλκής, μέσα στην πόλη του Κιλκής, η πλευρά των ταγμάτων ασφαλείας θα καταγράψει πλέον από περισσότερους από 1.100, 1.200 νεκρούς. Αυτό φυσικά στη συνέχεια από την επταετία θα έρθει να διωγγωθεί σε 7.200 νεκρούς.
Καταλήγω με μια, για μένα, πολύ, πολύ σημαντική επισήμανση. Κατά την άποψή μου, οι δοσύλλογοι ή το φαινόμενο του δοσυλλογισμού δεν είναι κληρονομικό. Δηλαδή, δεν είναι γονιδιακό. Δεν μεταβιβάζεται από τον πατέρα, τη μητέρα, από τις οικογένειες, στους επιγόνους. Δεν ευθύνεται δηλαδή το παιδί, ο εγγονός, η εγγονή, ο γιος, η κόρη, για αυτό το οποίο συνέβη κατά τη διάρκεια του Δευτέρου Παγκοσμίου και για τις επιλογές των γονιών τους ή των παππούδων τους. Αυτό είναι πολύ ενδιαφέρον να το δει κανείς στη γερμανική περίπτωση, όταν το 1968 η γερμανική νεολαία ρωτάει τους παππούδες και τους πατεράδες τι έκανε στον πόλεμο πατέρα και παππού. Από αυτήν την άποψη δεν έχει κανένα ιστορικό ενδιαφέρον να παρακολουθήσει κανείς και να καυτεριάσει ανακόλουθες πράξεις μετά τη λήξη της λειτουργίας και της ζωής των ειδικών δικαστηρίων δοσυλλόγων. Και πάμε εδώ σε ένα ζήτημα απονομής δικαιοσύνης. Δηλαδή, ό,τι συνέβη, συνέβη, δεν το γενικεύουμε, δεν λιμάρουμε τις γωνίες. Τα ειδικά δικαστήρια δοσυλλόγων είχαν μια διάρκεια ζωής, ολοκληρώθηκε ο κύκλος τους. Εμείς σήμερα ερχόμαστε να μελετήσουμε το φαινόμενο, να το αναδείξουμε, να το συζητήσουμε στο δημόσιο χώρο, να προβληματιστούμε, να προσπαθήσουμε να κατανοήσουμε. Χωρίς όμως να έχουμε καμία πρόθεση να ξαναστήσουμε καινούργια ειδικά δικαστήρια δοσυλλόγων. Η ιστορία δεν δικάζει. Ο ιστορικός και ο δικαστής ακολουθούν τις διαδρομές, αναζητούν την αλήθεια και διαφοροποιούνται όταν ο δικαστής δικάζει και απονέμει δικαιοσύνη, αλλά ο ιστορικός δεν το κάνει. Η ιστορία δεν στείνει σίγουρα ειδικά δικαστήρια δοσυλλόγου. Γιατί όμως υπάρχει μια ακόμα και σήμερα σχετική διαφοροποίηση στο κοινωνικό σώμα και μια νευρωτική αντιμετώπιση του? Για ένα πάρα πολύ απλό λόγο κατά την άποψή μου. Αφενός γιατί η ελληνική περίπτωση διαφοροποιείται από την ευρωπαϊκή σε αυτό. Χιλιάδες υποθέσεις εκδικάστηκαν από τα ειδικά δικαστήρια δοσυλλόγων, χιλιάδες άνθρωποι καταδικάστηκαν, με τη διαφορά ότι στην Ευρώπη αυτοί ως επιτοπλίστων εξέτησαν τις ποινές τους, εκατοντάδες καταδικάστηκαν σε θανατικές ποινές και οι ποινές αυτές εκτελέστηκαν. Ελάτε λοιπόν να δούμε πόσοι από αυτούς καταδικάστηκαν στην εσχάτη των ποινών και εκτελέστηκαν. Εγώ μπορώ να απαριθμίσω περιπτώσεις που μετρώνται στα... Κώστα, βρήκες τις μπαταρίες? Τις βρήκες? Δεν θα δώσω την ευκαιρία μετά να μιλήσουν οι συνάδελφοί μου, γιατί ναι. Στην Ευρώπη, λοιπόν, στην Ελλάδα, στα δάχτυλα του ενός, άντε το πολύ των δύο, των δύο χεριών, και από την άλλη πλευρά, πολύ σωστά έχει υποθεί, οι περισσότεροι από αυτούς, μέσα από την κολυβήθρα του Σιλοάμ, δηλαδή τον εμφύλιο πόλεμο, από τις αρχές δεκαετίας του 50, κρεμάστηκαν στα μανταλάκια ως λευκές περιστερές. Και αυτό είναι που διαφοροποιεί την ελληνική περίπτωση. Αν πάμε στο επίπεδο της υποθετικής ιστορίας, εάν δεν συνέβαινε ο εμφύλιος πόλεμος, ίσως τα πράγματα να ήταν διαφορετικά σε σχέση με την εθνική μας αυτογνωσία. Επειδή λοιπόν όλες αυτές τις περιπτώσεις τις κρύψαμε κάτω από το χαλάκι της ιστορίας, γι' αυτό το λόγο μας ήταν πάρα πολύ δύσκολο να επιστρέψουμε και να κάνουμε μια εθνική ομφαλοσκόπηση για να επιχειρήσουμε να κατανοήσουμε και να μάθουμε. Και επίσης και αυτός είναι ο βασικός λόγος για τον οποίο, ξέρετε, σε διάφορες κρίσιμες στιγμές του έθνους, για παράδειγμα στην τελευταία πτώχευση της Ελλάδος και την οικονομική κρίση που μας οδήγησε εκεί που μας οδήγησε, δεν είναι περίεργο που επανεμφανίστηκε ο δοσυλλογισμός να συζητήσεται μέσα στο ελληνικό κοινοβούλιο και διάφορες πολιτικές παρατάξεις να κατηγορούν ο ένας τον άλλον περί δοσυλλόγων. Αυτό το κάνουμε γιατί ακόμα και σήμερα το φαινόμενο αυτό πολιτικά εργαλειοποιείται. Επιστρέφουμε δηλαδή στη δεκαετία του 40, όχι για να την κατανοήσουμε, αλλά κυρίως για να την εργαλειοποιήσουμε, να ανακαλύψουμε καλά κρυμμένα μυστικά που έχουμε στα οικογενειακά μας μπαούλα και, όπως είπε και ο Χάγγεν Φλάισερ στο τελευταίο βιβλίο, να ξεπετάγονται συνεχώς οι σκελετοί μέσα από αυτά τα μπαούλα. Εδώ σταματώ γιατί δεν θέλω να εξαντλήσω το τελευταίο μικρόφωνο.
Με τον κύριο Λοχαΐτη, το πρώτο μας τηλεφώνημα ήταν μία συζήτηση, η οποία αν την είχα καταγράψει, πραγματικά θα είχα... Δυστυχώς δεν την κατέγραψα, τέλος πάντων. Μου είπε εξαιρετικά πράγματα. Θέλω να σας ρωτήσω, κύριε Λοχαΐτη, αυτό που μου είχατε πει σε εκείνο το τηλεφώνημα, για το αν οι δοσύλλογοι είναι καλοί άνθρωποι. Νομίζω ότι έχει απαντήσει και εν πολλής και εν ολίγης ο κύριος Δορδανάς. Να πω κάτι, να θυμίσω κάτι μάλλον, που έχει σημασία βέβαια για το θεσμικό, για το νομοθετικό και για το δικαστικό σύστημα της εποχής. Το 1944, μετά την απελευθέρωση, ο τότε Πρωθυπουργός Γεώργιος Παπανδρέου είχε δώσει στο περίφημο λόγο του της απελευθέρωσης την διαβεβαίωση στον ελληνικό λαό ότι οι δοσύλλογοι θα τιμωρούνταν και θα τιμωρούνταν αδυσόπιτα και πάρα πολύ σκληρά. Αυτό, αν το δούμε περίπου 7-8 χρόνια μετά, φαίνεται στην νομοθεσία. Η πρώτη νομοθεσία που αφορούσε τους δοσυλλόγους, τα ειδικά δικαστήρια των δοσυλλόγων, προέβλεπαν ότι θα υπάρχουν 5 δικαστές, εκ των οποίων ο ένας θα ήταν δικαστής τακτικός, 2 θα ήταν από το στρατό ή τη χωροφυλακή, αλλά ψέματα θα ήταν ένας και 3 θα ήταν, δηλαδή η πλειοψηφία θα ήταν στους πολίτες, ήταν λαϊκοί δικαστές. Πού κατέληξε όλο αυτό? Κατέληξε στο να υπάρχει μετά από 6-7 χρόνια, δηλαδή μετά τον εμφύλιο, κατέληξε να υπάρχει η πλειοψηφία να είναι τακτικοί δικαστές, οι οποίοι θα διορίζονταν με απόφαση του Αρείου Πάγου. Αυτό καταλαβαίνουμε ότι υπάρχει θα μπορούσε να υπάρχει και από τα αποτελέσματα φάνηκε ότι υπάρχει χειραγώγηση. Μίλησε για κοινωνική ιστορία ο κύριος Δορδανάς, δηλαδή ότι πλέον προσπαθούμε με τα εργαλεία της κοινωνικής ιστορίας να προσεγγίσουμε αυτό το φαινόμενο του δοσυλλογισμού και τους δοσυλλόγους. Εγώ συμφωνώ με αυτό και θα ήθελα λίγο έτσι να το βάλω στα πιο πλαίσια, θα έλεγα, ατομικά. Έχω δει μέσα στο αρχείο πάμπολες περιπτώσεις που κάποιοι πάνε και καταδίδουν έναν χωριανό τους και αν θέλετε, ήταν αποτέλεσμα μιας κτηματικής διαφοράς. Αυτός είναι δοσύλλογος. Πάει στο δικαστήριο, δικάζεται από το δικαστήριο. Είναι όμως πραγματικά δοσύλλογος με αυτή την έννοια που ακούσαμε πριν από τον κύριο Δορδανά ή με αυτό που λέμε εμείς σήμερα δοσυλλογισμός? Είναι συνεργάτης αυτός, έχει προδώσει όμως τον συνάνθρωπό του, τον Έλληνα. Αν μου επιτρέπετε, θα ήθελα να διαβάσω κάτι, το οποίο είναι την ίδια στιγμή τραγικά θλιβερό. Ακούστε ένα μέρος μιας κατάθεσης για να δούμε τι σημαίνει τελικά δοσυλλογισμός. Δοσυλλογισμός ήταν οικονομικοί δοσύλλογοι που, όπως είπε ο κύριος Δορδανάς, κάνανε χρήματα? Είναι μόνο αυτό? Ή είναι αυτοί οι οποίοι ακολούθησαν στη Γερμανία, όπως είπε ο κύριος Μαμαλάκης, στους Γερμανούς και σπούδασαν τα παιδιά τους? Λέει λοιπόν ένας: γνωρίζω τον κατηγορούμενο γιατί είναι και πρώτος ξάδελφός μου, πάντα τα είχαμε καλά. Όταν ήλθαν οι Γερμανοί πήγε και με πρόδωσε ότι ήμουν αντάρτης, αφού προηγουμένως έστειλε τον κουνιάδο του και άφησε στο σπίτι μου ένα γερμανικό παντελόνι. Κατόπιν πήγε στους Γερμανούς και τους βεβαίωσε ότι είχα σκοτώσει Γερμανό και εκείνοι έκαψαν το σπίτι μου. Καθ' όλο το διάστημα της κατοχής οπλοφορούσε με όπλο που του είχαν δώσει οι Γερμανοί. Αντιστρέφει. Άμα έμαθα το κάψιμο του σπιτιού μου, κατέφυγα από την Αθήνα
βρήκα τη γυναίκα μου έγκυο από τους Γερμανούς. Εδώ μιλάμε για τον τυπικό δοσυλλογισμό, για αυτό που αναφέρουμε ότι είναι ένας συνεργάτης των Γερμανών αυτός. Ή υπήρχαν κάποιες αδιευκρίνιστες για μας σήμερα συνθήκες μέσα στην οικογένεια που στην ουσία δεν μας επιτρέπουν να ξέρουμε το τι πραγματικά συμβαίνει. Αυτό το αναφέρω όχι ως περιπτωσιολογία ή μια μοναδική περίπτωση. Εγώ το έχω συναντήσει κατά κόρον μέσα στο αρχείο. Και υπάρχουν και κωμικοτραγικές πολλές φορές, κωμικοτραγικά γεγονότα. Αν εξαιρέσω τους δοσυλλόγους της Κρήτης που παρουσιάζονται στο αρχείο με πολλές φορές και με βαριά εγκλήματα, υπάρχουν όμως και αυτοί οι δοσύλλογοι, οι οποίοι, σε εισαγωγικά η λέξη το βάζω, τους οποίους, εάν δεν τους δούμε με τα εργαλεία της κοινωνικής ιστορίας, είτε θα πάμε σε άλλους ατραπούς για να δούμε τι είναι οι δοσύλλογοι, είτε θα βγάλουμε λάθος συμπεράσματα. Και θα τελειώσω με κάτι που μου είχε κάνει πολύ μεγάλη εντύπωση όταν άρχισα να ασχολούμαι με το θέμα αυτό. Διάβαζα λοιπόν σε ένα βιβλίο του κυρίου Μαργαρίτη, ήταν καθηγητής, τώρα είναι ομότιμος στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης, στο δελτίο, αν δεν κάνω λάθος, του Θηλωδών Ανέμων, το εξής. Έγραφε λοιπόν ο Μαργαρίτης για το δοσυλλογισμό. Από πού βγήκε, γιατί έχουμε τη λαχαναγορά στο Ρέντι? Δεν είχα ιδέα. Και προσπαθούσα να διαβάσω παρακάτω για να δω γιατί υπάρχει λαχαναγορά στο Ρέντι. Έλεγε λοιπόν ο Μαργαρίτης ότι στην περίοδο της κατοχής πολλοί από τους ανθρώπους που είχαν κοντά στην κοντινή επαρχία, ανθρώπους που θα μπορούσαν, συγγενείς τους, που θα μπορούσαν να τους εφοδιάσουν με κάποια βασικά τρόφιμα, κατέβαιναν από το τρένο στην περιοχή εκείνη και καθώς κατέβαιναν, κρατούσαν από αυτά που τους είχαν δώσει οι δικοί τους κάποια φαγώσιμα, κάποια προϊόντα, τα υπόλοιπα όμως τα πουλούσαν εκεί. Και μάλιστα ο Μαργαρίτης λέει ότι η πρώτη μαύρη αγορά στην Αθήνα ήταν στο Ρέντι. Αυτή είναι δοσύλλογη. Ήταν δοσύλλογη. Ευχαριστώ. Ομολογώ ότι άκουσα πολλά πράγματα που έτσι ερέθησαν τη σκέψη μου από όλους τους ομιλητές. Αυτό, καταρχάς, που θέλω να προσθέσω σε αυτό που είπε ο κύριος Δορδανάς, είπε πόσοι άραγε από τους δοσυλλόγους οδηγήθηκαν στο εκτελεστικό απόσπασμα. Σύμφωνα με ένα υπόμνημα του 1948 από το State Department προς τους Αμερικανούς διπλωμάτες στην Ελλάδα, το οποίο πραγματικά ήταν γεμάτο αγανάκτηση για τη χώρα μας. Σύμφωνα λοιπόν με αυτό το υπόμνημα, 28 μονάχα δοσύλλογοι σε όλη την επικράτεια εκτελέστηκαν μέσα σε αυτά τα χρόνια, από το 45 έως το 48 που υπευλήθη το υπόμνημα. 28 δοσύλλογοι συν 4 εγκληματίες πολέμου, όπως έλεγε. Επίσης θυμάμαι πολύ χαρακτηριστικά ότι τα πρώτα 2 χρόνια, το 45 με 46, που ήταν τα πιο αυστηρά χρόνια θα λέγαμε, όπου τα ειδικά δικαστήρια εξέδιδαν αποφάσεις πολύ πιο αυστηρές σε σχέση με τα επόμενα χρόνια. Ένα μεγάλο ποσοστό των αποφάσεων ήταν καταδικαστικές σε θάνατο ή σε ισόβια. Έχουμε, για παράδειγμα, το Ειδικό Δικαστήριο Θεσσαλονίκης, που εξέδωσε από τα μέσα του 45 ως το Δεκέμβριο του 46, 99 καταδικαστικές αποφάσεις σε θάνατο. Όμως, 8 μονάχα εκτελέστηκαν από αυτές και μονάχα τον Αύγουστο του 45. Μία μέρα μονάχα έγινε όλη και όλη έτσι, η καταδίκη ή
εκτέλεση της ποινής. Αν δεν κάνω λάθος, 11 Αυγούστου του 1945, 8 άτομα στις φυλακές Επταπηργείου. Εγώ γι' αυτό θα έλεγα ότι εξαιρώ την Κρήτη σε σχέση με την υπόλοιπη Ελλάδα. Ερχόμενη ίσως σε αντιπαράθεση με αυτό που είπε ο κύριος Δορδανάς. Γιατί όχι από την άποψη της θεσμικής δικαιοσύνης, όσο της πολιτισμικής δικαιοσύνης. Στην Κρήτη, όταν η θεσμική δικαιοσύνη έρχεται σε σύγκρουση με την πολιτισμική, προτάσεται πάντα, η κοινωνία προτάσει τον άγραφο νόμο. Και εκεί μάλιστα θα πατήσω και θα μιλήσω για αυτό που είπε και ο κύριος Μαμαλάκης. Ο κύριος Μαμαλάκης είπε ότι, και οι Γερμανοί το έκαναν, στην ουσία όταν έχεις να αντιπαρατίθεσαι με κάποιον, όταν κάποιος είναι εχθρός σου, καταστρέφεις όλη τη γενιά. Την εξαφανίζεις. Ίσως οι Γερμανοί να το έκαναν. Όμως, στο κριτικό έθος, στο έθιμο του αντιπεπονθότος, δεν υπάρχει η καταδίκη όλης της οικογένειας. Το θύμα προσπαθεί να... μάλλον, οι συγγενείς του θύματος προσπαθούν να εκδικηθούν το θήτη τους. Και μάλιστα με τέτοια, πώς να το πούμε, με τέτοια ακρίβεια δικαιοσύνης, ώστε σε πολλές περιπτώσεις οι σφαίρες με τις οποίες χτυπήθηκε και δολοφονήθηκε το θύμα πρέπει να είναι οι ίδιες σφαίρες που θα δολοφονήσουν το δράστη. Δηλαδή βλέπουμε ότι με 3 σφαίρες δολοφονήθηκε το θύμα, με άλλες τόσες πριν να δολοφονηθεί και ο δράστης. Και μάλιστα οι γυναίκες εξαιρούνται πάντοτε της εκδίκησης. Η γυναίκα είναι μέρος του προβλήματος, είναι μέρος του εθήμου του αντιπεπονθότος, όχι όμως ως θύμα, αλλά ως ο συνεχιστής της μνήμης και επομένως της βεντέτας. Επομένως, τουλάχιστον στο κριτικό έθιμο, μέχρι την εποχή της κατοχής, η γυναίκα εξαιρούνταν. Βλέπουμε όμως ότι όταν πρόκειται για την προδοσία της πατρίδας, πραγματικά πρέπει να σβηστεί η γενιά. Δεν μπορώ να μην αναφέρω την περίπτωση της Σοφίας Τζουλιά, της συζύγου του Μιχαήλ Τζουλιά, ο οποίος σκοτώθηκε το 1942, δολοφονήθηκε από την ομάδα του Σατανά, δολοφονήθηκε κατόπιν εντολής συμμαχικής βεβαίως. Ήτανε κοινοτάρχης Κρουσόνα και ήταν βεβαίως γερμανόφιλος στο άκρο, ακραία γερμανόφιλος. Όταν λοιπόν το 1945 τελειώνει η κατοχή, το 1944 συγκεκριμένα για το Ηράκλειο, 11 Οκτωβρίου του 1944 αποχωρούν οι Γερμανοί, έρχονται εδώ στην περιοχή των Χανίων και τότε ξεκινάει η κάθαρση, όπως τα λέγαμε, όπως είπανε τέλος πάντων στην περιοχή της Ανατολικής Κρήτης. Η χείρα λοιπόν του Μιχαήλ Τζουλιά σκοτώνεται, μεγάλη γυναίκα, βλέποντας πρώτα να έχουν σφαγιαστεί στην ποδιά της τα εγγόνια της. Και στο διπλανό δωμάτιο, τα κορίτσια της, οι 2 κόρες της, κακοποιούνται ικτρά πριν δολοφονηθούν. Με άλλα λόγια, βλέπουμε ότι το γυναικείο στοιχείο, που κανονικά δεν είναι μέρος του κύκλου αντεκδίκησης, μπαίνει στο στόχαστρο αυτών που θα εκδικηθούν το δοσυλλογισμό. Αυτό πάνω από το. Ακριβώς. Η περίπτωση Σωμαράκηδων, επίσης. Έχουμε τη χείρα Ελένη του Μιχάλη Σωμαράκη, από το Σάρχος, εκείνος. Καταδικάζεται μαζί με τα 5 παιδιά της, μάλλον δικάζεται, να το πω σωστά. 29 Οκτωβρίου του 1945, στο Ειδικό Δικαστήριο Ηρακλείου, έχουμε την δίκη της οικογένειας Σωμαράκη. Δικάζεται η Ελένη, χείρα του Μιχαήλ Σωμαράκη, για δοσιλόγου της κατοχής, μαζί με την κόρη της Χαρίκλια και την κόρη της Μαρία και τα 2 της επίσης αγόρια, το Σταύρο και τον Κώστα, τον Κωνσταντίνο. Το δικαστήριο καταδικάζει σε θάνατο τη Χαρίκλια, για να πούμε το αιτιολογικό,
καταδικάστηκαν για την εκτέλεση από τους Γερμανούς σε αντίπεινα 35 συγχωριανών τους, οι οποίοι εκτελέστηκαν για την εκτέλεση από τους αντάρτες του Μιχαήλ Σωμαράκη, κοινοτάρχη της κοινότητας Άρχος, και του Πέτρου Βάρβογλη, ο οποίος ήταν ο αραβωνιαστικός της Μαρίας. Οι αντάρτες σκοτώνουν το Βάρβογλη, τραυματίζουν τη Μαρία, καθώς είπαμε η γυναίκα δεν αποτελεί στόχο, απλά πειρά εκείνη τη στιγμή, χωρίς να είναι εκείνη στόχος. Πετυχαίνουν και τη Μαρία, βρίσκεται στο νοσοκομείο και η αδερφή της Χαρίκλια εξανίσταται από όλο το γεγονός, γιατί φυσικά έχει πεθάνει εντωμεταξύ και ο πατέρας τους από τους αντάρτες και καταδεικνύει στους Γερμανούς 35 συγχωριανούς, οι οποίοι και εκτελούνται. Μέσα λοιπόν στο ειδικό δικαστήριο καταδικάζονται για την περίπτωση αυτή η Χαρίκλια σε θανατική ποινή, η Μαρία σε ισόβια, η Ελένη, η Χήρα σε 4 χρόνια, αν θυμάμαι καλά, ο Σταύρος σε 3 χρόνια και ο μικρός ο Κωνσταντίνος απαλλάσσεται διότι ήταν ανήλικος όταν έγιναν όλα αυτά. Και όμως, μετά την καταδίκη, εισβάλλει το πλήθος μέσα στην αίθουσα του, στο κρατητήριο, σκοτώνει, δολοφονεί όλη την οικογένεια και τα παιδιά και πετάει τα πτώματα από τα παράθυρα του δικαστηρίου να τα μαζέψει ο Δήμος και να τα θάψει σε ένα κοινό τάφο. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι η αγριότητα της αντεκδίκησης μας ανατριχιάζει. Όπως αντίστοιχα όμως θα μας ανατριχιάσει αν δούμε και τα εγκλήματα που έκαναν οι ένοπλοι, οι Σουμπερίτες, μπαίνοντας στην Καλή Σικιά ή μπαίνοντας σε κάποια χωριά τα οποία πραγματικά είναι τραγικό και είναι φοβερό αν διαβάσουμε πώς οδηγούσαν έγκυες γυναίκες μέσα στη φωτιά ώστε να καούν, μέσα στο σπίτι τους που καιγότανε. Ένα ερώτημα λοιπόν είναι το γιατί γίνονται όλα αυτά. Γιατί τόσο αίμα, όπως είπε και ο κύριος Δορδανάς. Γιατί τόσο αίμα στην Κρήτη. Εγώ, προσπαθώντας να καταλάβω το γιατί τόσο αίμα, το μόνο που μπορώ να πω είναι ότι δεν είναι μονάχα θέμα πολιτικών αντιπαραθέσεων. Ναι, υπάρχουν προπολεμικές αντιπαραθέσεις, μια πολιτική βεντέτα θα λέγαμε, ανάμεσα στο Λαϊκό Κόμμα που μειοψηφεί και στο Βενιζελικό Κόμμα, στο Κόμμα των Φιλελευθέρων που ασφαλώς στην Κρήτη έχει την απόλυτη πλειοψηφία. Η πολιτική αυτή αντιπαράθεση στην καθημερινότητα μεταφράζεται σε λογομαχίες, σκοπτικά πειράγματα στα καφενεία, ένα σωρό καταστάσεις που θίγουν την τιμή των μελών του Λαϊκού Κόμματος, οι οποίοι όταν έρχονται οι Γερμανοί φυσικά συντάσσονται με την πλευρά των Γερμανών, βρίσκοντας την δυνατότητα, το περιθώριο να αντεκδικηθούν, να αποκαταστήσουν τη θυγμένη τιμή τους. Όμως όλο αυτό δεν μπορεί να εξηγήσει το γιατί τόση βαρβαρότητα. Εγώ το μόνο που μπορώ να πω είναι, κατά τη γνώμη μου, ότι η βία του κατακτητή αποδομεί την κοινωνία, αποδομεί κάθε αίσθηση δικαίου. Δεν μπορούν να υπάρξουν πλέον οι συνθήκες του ευνομούμενου κράτους. Μάλιστα, όταν αυτή η βία προέρχεται από το ίδιο το κράτος, όταν οι αρχές, οι κρατικές αρχές, οι οποίες θα έπρεπε να διασφαλίζουν τον πολίτη, να προστατεύουν το δίκαιο, να προωθούν δηλαδή τον νόμο, όταν αυτές είναι πρώτες που επιβάλλουν την άνομη βία και μάλιστα μια εγκληματική βία απέναντι στον άμαχο πληθυσμό, όταν δηλαδή το κράτος γίνεται ο δολοφόνος των πολιτών του, τότε η ένομη αντίσταση
είναι πλέον μία ανάγκη της κοινωνίας. Δηλαδή γίνεται μία δίκαιη πλέον ανάγκη στα μάτια των πολιτών. Δηλαδή η αντίσταση κατά της αρχής αποκτά την απόλυτη νομιμοποίηση. Με άλλα λόγια, είναι απόλυτα φυσιολογικό το να δημιουργηθούν αντιστασιακές ομάδες και αυτές οι αντιστασιακές ομάδες να πάρουν τα όπλα ενάντια σε ένα κράτος, το οποίο είναι ένα κράτος δολοφόνος. Αν κάτι θέλω να κρατήσω μπορώ να κρατήσω από όλη αυτή την κατάσταση αίματος, μέσα στη διάρκεια της κατοχής και μετά τη διάρκεια της κατοχής, είναι τη λαϊκή ανάγκη για δικαιοσύνη. Εγώ αυτή την ανάγκη μπορώ να κρατήσω σαν συμπέρασμα και να τη φέρω στο σήμερα. Αυτή την ανάγκη, την οποία νιώθουμε όλοι μας, νομίζω, και υπάρχει και σήμερα. Ένα κράτος απονομιμοποιημένο στα μάτια των πολιτών του δημιουργεί ανάγκη στους πολίτες να πάρουν τον νόμο στα χέρια τους και αυτό είναι πάρα πολύ επικίνδυνο. Αυτή η ανάγκη δικαιοσύνης υπάρχει και στις μέρες μας, τη βλέπω γύρω μας. Και είναι αυτό που θέλω να κρατήσω. Αυτή τη λαϊκή οργή που όταν ξεσπάει είναι πραγματικά πολύ επικίνδυνη, αλλά θα πρέπει και το κράτος να μην είναι ο αντίπαλος του πολίτη. Αντίθετα, πρέπει να είναι αυτός που είναι ο θεσμοθέτης, ο νομοθέτης, ο οποίος απονέμει δικαιοσύνη και καταλαγιάζει και διατηρεί τον νόμο. Κάθε άλλη περίπτωση οδηγεί στις καταστάσεις που εξηγήσαμε. Όταν ο πολίτης παίρνει στα χέρια του τον νόμο, τότε τα πράγματα ξεφεύγουν από τον έλεγχο. Μια παρατήρηση σε αυτά που είπε η συνάδελφος προς επίρρωση, απλά για σκέψη. Έχουμε σκεφτεί ποιοι δικάζουν μετά από την κατοχή. Ποιοι είναι αυτοί που δικάζουν, ποιοι είναι οι δικαστές μετά ποιοι πάνε να πλαισιώσουν, να επανδρώσουν μάλλον τα ειδικά δικαστήρια δοσιλόγων. Έτσι, είναι αυτή η γενιά των δικαστών που κατά κύριο λόγο έχει διοριστεί στα χρόνια του Μεταξά από τον Μεταξά. Είναι αυτοί που δικάζουν στα δικαστήρια, σε εισαγωγικά η λέξη βάλτε την αν θέλετε, το καιρό της γερμανικής κατοχής. Είναι αυτοί που θα επανδρώσουν το δικαστικό σώμα, κάποιοι δεν φύγανε καθόλου, και τα ειδικά δικαστήρια δοσιλόγων. Άρα, άμα πάρουμε και συνδυάσουμε ποιοι δικάζουν και με ποια εργαλεία δικάζουν, μετά το 1947, 48, 49, είναι πολύ εύκολο να καταλάβουμε γιατί, όπως είπε ο κύριος Δορδανάς, γιατί δεν έχει αποδοθεί δικαιοσύνη. Μας διαφεύγει πολλές φορές αυτό. Δεν είναι αμεληταίο το ποιος δικάζει. Είναι πολύ σημαντικό το ποιοι δικάζουν. Και θα έλεγα ότι θα πρέπει να υπάρχει μια μελέτη, που δεν υπάρχει, τουλάχιστον δεν ξέρω εγώ μια μελέτη τέτοια, για να δούμε λίγο ποια είναι τα πρόσωπα που δικάζουν. Έχουμε μελέτες σχετικές για το Μεσοπόλεμο, για τα ανώτατα δικαστήρια. Δεν έχουμε όμως μελέτες για την περίοδο της κατοχής και για την περίοδο μετά την κατοχή. Ποιοι δικάζουν. Ευχαριστώ. Λοιπόν, οι γερμανικές υπηρεσίες συμβούλευαν τους κατατόπους πληροφοριοδότες, εάν και εφόσον επιθυμούν δια αλληλογραφίας να καταδώσουν, να πηγαίνουν σε απομακρυσμένα ταχυδρομικά γραφεία. Οι Βρετανικές υπηρεσίες το αντελήφθησαν αυτό και μοίησαν κάποιους υπαλλήλους ταχυδρομείου, έτσι ώστε όταν ερχόταν κάποιος άγνωστος με πρόθεση να καταθέσει μια επιστολή στο θηρίδιο προς την γερμανική διοίκηση του τμήματος Ηρακλείου, ας πούμε, ο υπάλληλος να του πει με πολλή ευγένεια ότι ξέρετε, τέτοιο σοβαρό γράμμα μόνο συστημένο μπορεί να πάει, παρακαλώ πολύ την ταυτότητά σας. Ανάγκαζαν λοιπόν τον προδότη να δώσει ταυτότητα. Ο μοιημένος υπάλληλος έπρεπε να πάει το γράμμα, αλλά το καθυστερούσε μία αποστολή, δηλαδή το καθυστερούσε 6 μέρες. Συνεπώς, παραβιαζόταν το γράμμα, διαβαζόταν, φτιαχνόταν αντίγραφο, έφευγε στη Μέση Ανατολή
η προδοσία του προδότη, ειδοποιεί το αυτός που ο προδότης πρόδιδε ή αυτή που ο προδότης πρόδιδε, παραλάμβαναν οι Γερμανοί το γράμμα, πήγαιναν στο σπίτι να κάνουν έρευνα, στο πούμε, η έρευνα αποδεικνύεται άκαρπη και κάπως έτσι καταργούσαν και τον προδότη. Οι Γερμανοί δεν του έδιναν σημασία. Ένας λοιπόν τέτοιος ταχυδρομικός υπάλληλος μου έδωσε ένα κυβότιο με τέτοια γράμματα. Ένας λοιπόν καλλιγράφος και πολύ έτσι συνετός πολίτης ενός χωριού που λέγεται Χουδέτσι, Ηρακλείου, γράφει προς την γερμανική διοίκηση. Το χωριό μου έχει τις εξής κατηγορίες ανθρώπων. Α. Τους έχοντας πιστόλια και περίστροφα. Στην παρακάτω κατηγορία είναι 1, 2, 3, 4, 6 ονόματα. Β. Τους έχοντες πιστόλια, περίστροφα και τυφέκια, πολλά εξ αυτών λάφυρα. Στην κατηγορία αυτή υπάγονται οι 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Γ. Οι έχοντες τα ανωτέρω και χειροβομβίδας. Στην κατηγορία αυτή υπάγονται οι 1, 2, 3, 4, μηδέ του αδελφού μου Εμμανουήλ εξαιρουμένου. Πήγα στο Χουδέτσι λοιπόν, πάλι με αυτό το ύφος το μη δεοντολογικό, και όταν ρώτησα για τον μη εξαιρούμενο αδελφό μου, είπαν αυτός κάηκε στα στρατόπεδα, ήταν αντιστασιακός. Ζει όμως ο αδερφός του, τον οποίο εγνώρισα. Καλλιγράφο. Αυτό είναι μια μορφή δοσυλλογισμού. 1. 2. Υπάρχουν χωριά στην Κρήτη με διψήφιο αριθμό δοσυλλόγων. Διψήφιος είναι από το 11 έως το 99, έτσι. Όπου δεν πήραξαν κανένα δοσύλλογο τους. Αντιθέτως τους απέκρυψαν. Όλους πήραξαν ξένο-χωριανούς δοσύλλογους, παλιολαδίτες όπως λέμε εμείς εδώ, δεν πήραξαν ούτε ένα χωριανό τους, σαν να μην υπάρχουν. Άρα είναι επιλεκτική και η νέμεσης. Κατά το δοκούν. Τι έγινε με αυτούς που σκοτώθηκαν κατά λάθος? Γιατί έχουμε και τέτοιους. Διότι υπάρχουν συγγένειες. Άρα, εάν ένας μεγάλος καπετάνιος της αντίστασης έχει ένα κουνιάδο και είναι δοσύλλογος, όταν αποφασίζεται η εκτέλεσή του, σπρώχνει την ομάδα που πάει να εκτελέσει στον αδερφό του κουνιάδου. Έγινε λοιπόν ένας λάθος σκοτωμός. Βγαίνουν ποτέ αυτοί να πούνε ότι έκαναν λάθος? Όχι. Παραμένει στην ιστορία καταγεγραμμένο το ότι αυτός ήταν ο προδότης. 2. Πάρα πολλοί καπεταναίοι μας στην απελευθέρωση ήξεραν που ήταν το ψαχνό, που ήταν οι καλές περιουσίες. Άρπαξαν λοιπόν κοπελιές, πλούσιες κόρες δοσυλλόγων και πρικίστηκαν. Δεν παρήχαν προστασία στο σπίτι του πεθερού? Παρήχαν. Πειραζόταν λοιπόν οι άλλοι σουπερίδες, αλλά ο πεθερός και τα αδέρφια του και τα παιδιά του έμεναν απείραχτοι. Διότι ο γαμπρός είχε βέτο, ήταν αντάρτης και προστάτευσε το σόι της συζύγου. Φεστιβάλ Ημέρες Ιστορίας. Μια γέφυρα που μας συνδέει με το παρελθόν για να κατανοήσουμε καλύτερα το σήμερα. Συζητήσεις και παράλληλες δράσεις ευαισθητοποίησης για την καλλιέργεια της τοπικής και συλλογικής μας μνήμης.